Λοιπόν, είμαστε στη Βυζαντινή γωνιά, στο πατάρι της Βυζαντινής γωνιάς, στο γνωστό, το οποίο έχει αρχίσει και παίρνει ζωή στο θέμα web radio. Άλλο ένα podcast ξεκινάει, στα χέρια μας έπεσε το βιβλίο της μοίρας μας γραφτό. Τι έχει γίνει τώρα? Έχουν μαζευτεί κάποιοι φίλοι αεκτζίδες και έχουν βγάλει ένα βιβλίο. Οπότε χρέος μας είναι να το συζητήσουμε, να το παρουσιάσουμε. Φωνάξαμε εδώ δύο παιδιά από την εκδοτική ομάδα. Σας παρουσιάζω τον Χρήστο και τον Δημοσθένη. Καλησπέρα Χρήστο, καλησπέρα Δημοσθένη. Καλησπέρα. Τώρα εμείς εδώ, ξέρεις, δεν έχουμε κάποια εμπειρία φοβερή. Ας πούμε ότι είμαστε μετά από μια μεγάλη επιτυχία της ΑΕΚ, μέχρι την επόμενη. Να σημειωθεί αυτό. Ναι, είμαστε δηλαδή χαρούμενοι. Έτσι, έχουμε όρεξη για να μιλήσουμε και για τη σημερινή επιτυχία, γιατί ήταν... Μιλάμε τώρα, έχουμε περάσει τον ΠΑΟΚ ας πούμε και προχωράμε στο κύπελλο, αλλά νιώθω ότι ο κόσμος εδώ λίγο... Φάγαμε ένα γκολ στο 90, χάσαμε την πίστη μας στην ομάδα και στεναχωρήθηκα λίγο που χάσαμε την πίστη μας στην ομάδα. Τα παιδιά αυτά εδώ που γράψαν το βιβλίο δεν έχουν χάσει την πίστη στην ομάδα. Οπότε θέλω να μας μιλήσουν πώς μαζευτήκαν, πώς βγάλαν αυτό το βιβλίο και τι σημαίνει για αυτούς ΑΕΚ. Έχουμε ώρα, ξεκινάμε λίγο με το Χρήστο που είναι η πρώτη μου γνωριμία, έτσι, που μόλις είδα το βιβλίο ότι παρουσιάστηκε στα Facebook και σε αυτά, τον πήρα τηλέφωνο και αμέσως ανταποκρίθηκε, τον έχουμε εδώ. Εγώ δεν θα πάρω πολύ χρόνο από το podcast, θα αφήσω τα παιδιά να μας μιλήσουν. Χαίρομαι πάρα πολύ που φίλαθλοι βγάζουν βιβλία και είναι και μια καλή ιδέα για να το κάνουμε και εδώ. Χιλιάδες ιστορίες στη Βυζαντινή γωνιά, χιλιάδες έτσι προσωπικές ιστορίες. Ας διαβάσουμε εδώ μερικές από το βιβλίο της μοίρας μας γραφτό, που μπορεί να το βρείτε και στη Βυζαντινή γωνιά. Πολλά είπα. Λοιπόν, Χρήστο και Δημοσθένη, αναλαμβάνετε και πάμε να το πάρετε πάνω σας. Λοιπόν, καλησπέρα. Ευχαριστούμε καταρχάς πάρα πολύ Στρατή και τη Βυζαντινή γωνιά και σένα και για τη φιλοξενία του βιβλίου και για τη φιλοξενία απόψε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη την επαφή, όλες τις συζητήσεις. Είναι πολύ όντως ωραία η συγκυρία, γιατί παρόλο που ήταν πολύ ΑΕΚ η απόψινη βραδιά, με όλες τις εναλλαγές συναισθημάτων, εμείς πιστεύουμε ότι ήταν κάπως της μοίρας μας γραφτό να περάσουμε από την Τούμπα και από τη Θεσσαλονίκη όπως έπρεπε στην ομάδα, για όλη την ψυχή που έβγαλε, παρόλα τα μικρά φάλτσα, αλλά εντάξει, αυτό είναι μέσα στο παιχνίδι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ λοιπόν για τη φιλοξενία, είμαστε με πάρα πολύ χαρά εδώ. Το βιβλίο της μοίρας μας γραφτό είναι μια προσπάθεια, ένα εγχείρημα όπως λέμε, πραγματικά από τα κάτω. Δεν είμαστε, παρόλο που μέσα στην ομάδα κάποιοι ενωσίτες και ενωσίτισσες ασχολούνται με τη δημοσιογραφία, παρόλο που κάποιοι ενωσίτες και ενωσίτισσες μέσα από την παρέα είναι και ακαδημαϊκοί, οπότε υπάρχει μια θεωρητική, πρακτική ή ουσιαστική εμπειρία με τη γραφή. Δεν είμαστε επαγγελματίες σε αυτό το πράγμα, το κάναμε με πάρα πολύ αγάπη. Υπάρχει ένα ωραίο πλαίσιο αγάπης και ανάγκης να γράψουμε, να καταγράψουμε, να δώσουμε ένα μικρό, ούτε καν λιθαράκι μέσα στα 100 χρόνια της αγαπημένης μας που έκλεισε, να δώσουμε ένα μικρό λιθαράκι, ένα κόκο άμμου, όμως το κάνουμε με πολύ αγάπη, με ταπεινότητα πιστεύω, γνωρίζοντας και τις αδυναμίες, γιορτάζοντας αυτές τις αδυναμίες που θα δείτε όσοι μας τιμήσετε έτσι και διαβάσετε τις ιστορίες αυτές. Είναι λοιπόν ένα σπονδυλωτό, είναι μια έτσι, ανασκόπηση εμπειριών, συναισθημάτων από πολλά χρόνια πίσω, όχι πάρα πολύ, όχι πολύ λίγο. Δηλαδή υπάρχει μια περίοδος που καλύπτεται, που θα έλεγα ότι ξεκινάει από τα 60-70 και φτάνει φυσικά μέχρι και σχεδόν σήμερα. Υπάρχουν 17 ιστορίες, οι οποίες με κάποιον τρόπο, το ωραίο είναι ότι δεν υπάρχει καμία πρώτερη συνεννόηση, δηλαδή υπάρχουν ιστορίες οι οποίες καλύπτουν κομβικά γεγονότα όπως ο υποβιβασμός, το πρωτάθλημα του 88-89,
Υπάρχουν δηλαδή ιστορίες που μπορεί να τις αφηγούνται τις ίδιες διαφορετικά άτομα. Όμως έχει πολύ ιδιαίτερη αξία ότι ο καθένας τις διηγείται με τον τρόπο του, τον τρόπο της, γιατί η ματιά είναι διαφορετική, η ηλικία είναι διαφορετική, τα βιώματα, το background. Εγώ ας πούμε μεγάλωσα σε μια οικογένεια ποδοσφαιρικά απολυτικ, οριακά όπως γράφω και μέσα φιλοολυμπιακή. Άλλοι άνθρωποι είχαν την τύχη να γαλουχηθούν έτσι από εικόνες και μυρωδιές αεκτζίδικες, είτε λόγω καταγωγής είτε λόγω ποδοσφαιρικής καταβολής. Υπάρχουν αυτές οι όμορφες αλληλοκαλύψεις, αλληλοεπικαλύψεις και φτάνουμε να έχουμε αυτό το δημιούργημα τέλος πάντων. Εδώ στη Βυζαντινή γωνιά όποιος έρχεται έχει να πει τη δική του ιστορία. Δηλαδή κάθομαι και ακούω πώς γνώρισα την ΑΕΚ, κάποια σημαντικά παιχνίδια. Θέλει ο κόσμος να λέει την προσωπική του ιστορία. Εσείς έχετε τις δικές σας που σας καθόρισαν ως αεκτζίδες. Πώς γίνεται να μαζεύεστε κάποιοι φίλοι και να βγάζετε ένα βιβλίο? Ήσασταν ξέρω εγώ στην ίδια κερκίδα, ήσασταν μια παρέα, ήσασταν φίλοι? Πώς τους μαζέψατε, Δημοσθένη? Ναι, όλα ξεκινάνε λίγες μέρες μετά τη συμπλήρωση 100 χρόνων από την ίδρυση της ΑΕΚ, όταν ας πούμε πλημμυρίζει το Facebook με διάφορα κείμενα τα οποία είναι κατά κανόνα βιωματικά ή ξέρω εγώ πολύ συναισθηματικά. Ο καθένας τέλος πάντων εκφράζει με έναν τρόπο την αγάπη του για την ΑΕΚ και με αφορμή τα 100 χρόνια. Και ένας από την μετέπειτα εκδοτική ομάδα έχει την ιδέα, βλέποντας διάφορους ανθρώπους να γράφουν και να έχουν μια κλίση ας πούμε προς το γραπτό, να φτιάξει ένα ομαδικό chat στο Facebook από ανθρώπους που κατά βάση είτε τους γνωρίζει ευθέως είτε τους γνωρίζει μέσω Facebook. Εν πάση περιπτώσει είναι ένας κόσμος ο οποίος έχει βρεθεί και έχει ζυμωθεί όχι απαραίτητα απευθείας μεταξύ του αλλά και μέσω, πώς το λένε, ανθρώπων που μεσολαβούν, ας πούμε. Είστε άγνωστοι μεταξύ σας, είστε φίλοι? Κάποιοι είμαστε άγνωστοι, κάποιοι είμαστε φίλοι φίλων, κάποιοι είμαστε γνωστοί γνωστών. Υπάρχουν πυρήνες, μικροί πυρήνες. Στόμα με στόμα πάει η φάση. Δηλαδή κάποιος έχει την αρχική ιδέα και φτιάχνει έναν ευρύτερο κύκλο ανθρώπων, ας πούμε, και λέει έχω αυτή την ιδέα, πάω να το προχωρήσουμε. Αυτό γίνεται, πότε έχει γενέθλια, Απρίλη νομίζω έχει. 13 Απρίλη. Ναι, Απρίλη, γίνεται τον περασμένο Απρίλη. Και λέει ένας από εμάς ότι έχω αυτή την ιδέα, μου ήρθε ας πούμε, και επειδή βλέπω ότι γράφουμε διάφοροι εδώ πέρα τα δικά μας, πάμε να κάνουμε ένα πράγμα συλλογικό ας πούμε, υπό την μορφή βιβλίου. Να γράψει ο καθένας ό,τι του ήρθε ρε παιδί μου, κάτι βιωματικό, κάτι συναισθηματικό, κάτι που το συνδέει τέλος πάντων με την ομάδα, να μαζέψουμε, αρχικά η ιδέα ήταν να μαζέψουμε 21 ιστορίες. Αλλά είμαστε και δεν το καταφέραμε. Καλά, άκησε. Τώρα, σήμερα μπορώ να σου πω άλλες 3. 17, όχι, άλλες 4. 3 και 1. Και βάλαμε αρχικά ως στόχο αυτό το πράγμα να βγει μέσα στο 24, δηλαδή να πιάσει τα 100 χρόνια της ΑΕΚ. Εγώ πάλι δεν έχω καταλάβει. Ναι. Είναι ο πρώτος. Κάνετε ένα Facebook group, δεν ξέρω τι είναι. Ένα Facebook group, ναι. Και μιλάτε για την ΑΕΚ γενικά? Όχι, δεν μιλάμε για την ΑΕΚ γενικά. Αυτό το chat που φτιάχνουμε δημιουργείται λόγω αυτής της ιδέας. Κάποιος έχει την ιδέα. Λέει ότι παιδιά σας διαβάζω, γράφετε εσείς. Κάποιοι είστε και φίλοι μου, κάποιοι σας ξέρω μόνο ιντερνετικά. Και πώς τους βρίσκεις δηλαδή? Υπάρχει. Θέλω από το 0 να μου πεις. Ο πρώτος, ποιος είναι ο πρώτος? Ο πρώτος είναι ο Βαγγέλης Ζήκος. Είναι ο Βαγγέλης. Ναι, είναι ο Βαγγέλης. Αυτός λοιπόν την ημέρα των γενεθλίων της ΑΕΚ πλημμυρίζει το wall του ας πούμε με ιστορίες. Μάλιστα. Με ιστορίες. Με στάτους ας πούμε που λένε ΑΕΚ σ' αγαπώ, χρόνια πολλά κτλ. Είναι κάπως και ο τίτλος του. Όπως χιλιάδες αεκτζίδες. Ο τίτλος του είναι πως ο Κούκος ο μόνος έφερε την κυτρινό-μαύρη άνοιξη. Είναι ένας Κούκος λοιπόν ο οποίος αρχίζει κάνει κούκου. Έτσι, κάνει κούκου λοιπόν, ναι. Έτσι, και μαζεύει κόσμο. Γνωστούς και αγνώστους. Ναι. Πέφτουν και ιδέες, κάποιος λέει εγώ ξέρω κι άλλο έναν που θα ενδιαφερόταν να μπει και εγώ ξέρω άλλο έναν, κάτσε να του πω αυτά από εδώ από εκεί. Μαζευόμαστε ένας ευρύτερος κύκλος ανθρώπων ας πούμε. Κάποιοι έχετε ξαναγράψει κάτι στη ζωή σας? Κάποιοι από εμάς ναι, κάποιοι όχι.
Υπάρχουν και παιδιά, ας πούμε, Υπάρχουν και που παιδιά δεν που- έχουν γράψει ναι, ποτέ, δεν ναι, έχουν ναι, ναι. εκδώσει κάτι, έχουν κάνει Τίποτα. μόνο στο Facebook κάποια post. Αυτό, ναι. Και λέτε πάμε να βγάλουμε Και λέμε βιβλίο. πάμε να βγάλουμε ένα βιβλίο. Η επιτομή του ρομαντισμού. Εντελώς, Ναι. εντελώς. Και μάλιστα λέμε Απρίλιος είναι, μέχρι να τελειώσει το 24 έχουμε μήνες ακόμα, θα το βγάλουμε. Τελικά βγαίνει οριακά το βιβλίο. Δηλαδή καταλήγουμε στο τέλος να αγχωνόμαστε, μην τυχόν και δεν πιάσουμε το 24 και βγει το 25 τέλος πάντων. Καταφέρουμε τελικά και το βγάζουμε. Περνάει από πάρα πολλά στάδια όλο αυτό το πράγμα, δηλαδή επειδή ακριβώς είναι μια εντελώς ερασιτεχνική δουλειά, χάνουμε τις προθεσμίες που ήδη βάζουμε, δηλαδή αρχικά λέμε ένα deadline για να μαζευτούν τα κείμενα. Αυτό το deadline πηγαίνει πίσω και πίσω γιατί δεν μαζεύονται ποτέ τα κείμενα. Τελικά ο κύριος όγκος τους έρχεται στα βάθη του Αυγούστου μέσα στη ζέστη, ας πούμε, τα πολλά κείμενα. Και αρχίζουμε τις επιμέλειες, αρχίζουμε τις διορθώσεις, επειδή είμαστε επαγγελματίες, όλο αυτό πηγαίνει μπροστά, πίσω, ψαχνόμαστε με εκδοτικές, πώς θα γίνει οι εκτυπώσεις, πώς θα καλυφθούν τα έξοδα. Για εσάς τους δύο. Ο Χρήστος, ο Δημοσθένης, τι κάνετε στη ζωή σας? Ξεκινά. Εγώ είμαι εκπαιδευτικός. Αυτό που διδάσκω και διδάσκομαι. Πετάω και έχω κάτι μαθητές έτσι, και μαθήτριες αεκτζίδες και αεκτζούδες. Οπότε κάνω την προπαγάνδα μου με έλογο τρόπο. Όχι, είμαι στην εκπαίδευση, χαρούμενος με αυτό που κάνω και... Εντάξει, άρα το έχεις λίγο με τα κείμενα και γενικά με την επικοινωνία. Εντάξει, ας πούμε ναι. Θεωρώ ότι είναι κάτι έτσι κι αλλιώς, απ' τη μία ναι, απ' την άλλη όταν γράφεις για αγάπη μεγάλη καταργούνται όλα. Ο χειρότερος νομίζω συγγραφέας μπορεί να γίνει ονειρικός ποιητής και ο πιο πολυδιαφημισμένος ποιητής να πέσει στα τάρταρα. Νομίζω ότι είναι... Εσύ Δημοσθένη με τι ασχολείσαι? Εγώ είμαι δημοσιογράφος. Άρα και εσύ το έχεις. Και εγώ το έχω, ναι. Εντάξει, έχω περάσει και κατά βάση από το αθλητικό ρεπορτάζ, έχω περάσει. Υπήρξε και ένα φεγγάρι που έκανα ρεπορτάζ ΑΕΚ, στο SDNA για 3 χρόνια περίπου. Ναι, αυτό, είμαι δημοσιογράφος. Τα άλλα τα παιδιά? Έχουμε διάφορες. Υπάρχουν ψηλοακαδημαϊκοί, όχι ψηλοακαδημαϊκοί, υπάρχουν εκδότες, οι οποίοι βοήθησαν και πάρα πολύ στο πρακτικό κομμάτι του εγχειρήματος. Υπάρχουν μουσικοί. Έχουμε το τελευταίο το κείμενο, το οποίο εμένα είναι από τα αγαπημένα μου στον τόμο. Είναι από τον Explicit, είναι από τον τραγουδιστή των Στοίχημα, με αυτό το φανταστικό το κομμάτι το ξένο που έχει γράψει, το οποίο θα έλεγα ότι συμπυκνώνει έτσι σε στίχο και σε μουσική όλη αυτή την ιστορία. Είναι όλοι εδώ Αθήνα ή είναι και από άλλες Όχι, πόλεις? έχουμε και από Οριστιάδα. Οριστιάδα, Θεσσαλονίκη, Γιάννενα, Κρήτη. Έχουμε κόσμο από όλη την Ελλάδα. Θα ήταν ωραίο να τους βγάζαμε εδώ στο podcast μέσω κινητού. Για να δούμε, η νύχτα... ναι. Εδώ από ό,τι φαίνεται όλοι έχουν... Θα αρχίσουμε να χτυπάμε, θα ξυπνάμε κόσμο και Είχαν πλακώσει, ξέρετε, είναι ο κακός συνδυασμός, διότι προφανώς όλοι κουμπώσανε Ζάναξ για να ηρεμήσουν από τον γκολ και μετά πλακώσανε το αλκοόλ για να γιορτάσουν και καταλαβαίνεις, Ζάναξ με αλκοόλ δημιουργεί κακό συνδυασμό. Κάπως έτσι. Πόσο άικολο αυτό, Εντάξει, αυτό είναι και το ζούμε. Στα χέρια μου έχω ένα ωραίο έτσι... Πάντως έχουμε και ανθρώπους, sorry, αλλά έχουμε και ανθρώπους, δηλαδή γιατί αναφέρουμε τα πιο έτσι, πώς να το πω, ιντελεκτουέλ επαγγέλματα ας πούμε, αλλά υπάρχει ας πούμε και ένας λογιστής εδώ πέρα από ό,τι βλέπω, υπάρχει και ένας εποχικός υπάλληλος στον χώρο του τουρισμού και του ευσυντισμού. Η ΑΕΚ σε κάνει συγγραφέα, σε κάνει λογοτέχνη, σε κάνει ερωτευμένο. Και άμα είσαι ερωτευμένος λες και ωραία πράγματα. Αυτό λες, τα πιο όμορφα λες. Ναι. Τέλος. Υπάρχει ένα λοιπόν βιβλίο, το κρατάμε στα χέρια μας, που μπορείτε να το βρείτε στη Βυζαντινή γωνιά. Είναι ιδανικό για ταξίδια, για αεροπλάνα, για ό,τι τέλος πάντων θες να ξεφυλίσεις για καμιά ώρα, μια μισή, με μικρές ιστορίες, ξέρεις, ιστοριούλες που είναι 2-3 σελίδες η κάθε μία. Να πω την αλήθεια τώρα, γιατί εντάξει δεν είμαστε και επαγγελματίες, δεν το έχω διαβάσει όλο, αλλά οι πρώτες 2-3 ιστορίες που διάβασα είχαν μία πίκρα ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν ξέρω γιατί την έχετε συνδέσει την ΑΕΚ με στεναχώριες. Συγγνώμη, καταρχάς μπορείς να συνδέσεις έναν από τους μεγαλύτερους έρωτες στη ζωή σου όχι και με στενοχώριες?
Δεν γίνεται. Άρα πάμε στο podcast να συνδέσουμε έρωτα και ΑΕΚ. Μα δεν γίνεται. Τίποτα. Είναι οι αγαπημένοι σου. Θα θυμάσαι τις πίκρες, θα θυμάσαι τις χαρές, θα θυμάσαι τις χαρές που πήρες μετά τις πίκρες, θα θυμάσαι αυτή την σαδομαζοχιστική χαρά και ευτυχία που παίρνεις ακόμα μέσα και από μια πίκρα, γιατί μόνο εσύ μπορείς να με επικράνεις, αγάπη μου. Εσύ θέλω, δεν θέλω κανέναν άλλο να με επικράνει. Αν μπορέσουμε να εμβαθύνουμε λίγο στη σχέση ΑΕΚ-G και μεταφυσικής πίκρας και... Δηλαδή σήμερα είχαμε εδώ 300 άτομα και οι 300 πιστεύαν ότι κάτι δεν έχουν κάνει καλά και δεν προκρίνεται η ΑΕΚ. Δηλαδή εγώ ας πούμε δεν έχεις κόψει το τσιγάρο ρε φίλε, γι' αυτό η ΑΕΚ δεν πάει καλά. Κόψει το τσιγάρο και θα... Δεν ξέρω, κάτι συμβαίνει με την ομάδα καλά, και το έχουμε συνδέσει λίγο με τα φυσικά. Πρέπει να σου πω ότι τη στιγμή που αποφασίσαμε ότι θα έρθουμε εδώ πέρα για να δούμε το μάτς μέσα σε μια γιορτινή ατμόσφαιρα και μετά χαρούμενοι όλοι να πάμε να κάνουμε podcast, είπα εντάξει, αποκλειστήκαμε. Δηλαδή την πήραμε αυτή την απόφαση. Δηλαδή δεν θα γίνει podcast. Αρχίσανε τα σχόλια, ρε μπιπ, πού πάτε τέτοια μέρα να κάνετε podcast, ρε γκαντέμιδες, θα το χάσουμε την πρόσκληση. Βάλτε το άλλη μέρα. Είναι κρίσιμο το μάτς, να πάμε να κάνετε podcast αυτό το μάτς, να πούμε πάμε άλλη μέρα, ας πούμε, δεν τελειώσουμε. Είναι ο λόγος που αποκλειστούμε. Εδώ έχουμε κερδίσει και χάσει με όλους τους τρόπους, οπότε δεν υπάρχει γκαντεμιά πλέον. Ακριβώς. Τα έχουμε ζήσει όλα. Ακριβώς. Όλα τα ενδεχόμενα έχουν... Σαν την γωνιά ξεκίνησε το 18, λίγες μέρες πριν τη Ριζούπολη. Πήραμε σε ένα τριήμερο το πρωτάθλημα το Champions League στο μπάσκετ, το πρωτάθλημα. Και μετά ξεκινάει μια ιστορία 2 χρόνων που δεν κερδίζουμε ντέρμπι. Ναι. Ή ξέρω εγώ, κάτι παιχνίδια κερδίζουμε στο ημίχρονο, χάνουμε στο τελικό. Δηλαδή νομίζω ότι είμαι ο μεγαλύτερος γκαντέμις του κόσμου. Ότι έχω κάνει κάτι στην προηγούμενη μου ζωή. Είναι μια τετραετία γεμάτη αυτή, έτσι λέμε, να πούμε στο γήπεδο, είναι μια τετραετία. Τι ταλαιπωρία. Δεν περνάμε Ευρώπη με τον Άρη εκεί με τα τελικά του κυπέλου. Παρ' όλα αυτά είμαστε εδώ και αγαπάμε και εντάξει, έχουμε ζήσει και μεγάλες χαρές. Πρέπει να σου πω ότι το σημερινό... Συγγνώμη, στο τελικό του κυπέλου το μαγαζί κουνήθηκε. Είχε 2-3 μέτρα πάνω κάτω. Στο Βόλο, στο το Φερνάντες στον γκολ κουνήθηκε. Όπως είναι το μαγαζί είναι και το βιβλίο σας. Έχει και χαρές και λύπες. Ναι. Βέβαια τις βάλατε 2-3 λύπες μαζεμένες στην αρχή. Δεν ήταν, το κάναμε, η λογική ήταν να μπουν όλα τα ονόματα, να μπουν οι ιστορίες με η Άγια σας είναι εμφασμένη με μεγάλες ήττες ή με μεγάλες νίκες? Εντάξει. Τι θυμάσαι πιο πολύ δηλαδή? Αν μου σου λέγα κοίταξε, ήρθανε τα συναισθήματά σου στο top πού? Στα πέναλτι με τον Ολυμπιακό, στο γκολ με τον Φερνάντες, ή είναι όλο αυτό και χαρά και λύπη μαζί? Και τα δύο μαζί. Εντάξει, υπερισχύουν οι λύπες. Είμαι 38 χρονών και είμαι από τα 8. Εσύ θες να γράψεις μια ιστορία. Τι επιλέγεις, να γράψεις μια απογοήτευση μεγάλη που σε έκανε πιο πολύ ΑΕΚ ή μια μεγάλη χαρά? Όχι, εγώ... Εσύ προσωπικά ποια ιστορία έγραψες? Εγώ έχω γράψει αυτή που λέγεται στο άλλο σύμπαν. Ωραία. Και είναι μια ιστορία η οποία συνδέει την πρώτη μου φορά συσκεπαστή με την πρώτη μου φορά σε αυτό το γήπεδο, στο νέο γήπεδο. Για πάμε να μας πεις για αυτή. Πότε ήταν η πρώτη σου φορά συσκεπαστή? Η πρώτη μου φορά συσκεπαστή ήταν το Μάιο του 1998. Είμαι 12 χρονών. Είμαι ΑΕΚ ήδη 4 χρόνια, αλλά δεν έχω δει πρωτάθλημα, δηλαδή γίνομαι ΑΕΚ μετά το πρωτάθλημα του 1994. Κάποιοι δεν είδανε πρωτάθλημα πηγαίνοντας 30 χρονών, αλλά οκ. Όλα αυτά τα χρόνια από το 1994 που πηγαίνω τρίτη δημοτικού κτλ. Μέχρι το 1998, αν θυμάστε, είναι η χρονιά του Δημήτρου Δημητρίου στον πάγκο της ΑΕΚ. Είναι μια χρονιά που έχουμε κερδίσει όλα τα ντέρμπι μέσα έξω, αλλά χάνουμε από κάτι Πανηλιακούς στο Νίκος Γκούμας και από κάτι Ιωνικούς και τελικά καταλήγουμε τρίτη. Είναι η χρονιά που αποκλειόμαστε από την Λοκομοτίβ στο Μόσχας, στο κύπελλο κυπελούχων, στα παραμετρικά του κυπέλλου κυπελούχων με τη μεγάλη χαμένη ευκαιρία του Ντέιμι. Όλα αυτά τα χρόνια... Τι έχει να κάνει το σύμπαν με όλη αυτή την ιστορία? Θα σου πω. Και είναι όλα αυτά τα χρόνια, ας πούμε, χρονιά με τη χρονιά γίνομαι όλο και περισσότερο ΑΕΚ. Ζαλίζω τον πατέρα μου να πάμε γήπεδο. Ο πατέρας μου δεν το πολύ βλέπει θετικά όλο αυτό το πράγμα που διαμορφώνεται μέσα μου με την ΑΕΚ. Είναι και αυτός ΑΕΚ βέβαια, αλλά δεν γουστάρει γενικά τα γήπεδα, δεν πολύ τέτοιο. Και το τελευταίο παιχνίδι εκείνης της χρονιάς είναι το τελευταίο παιχνίδι του Στέλιου Μανολά. Δηλαδή βγαίνει ο Μανολάς και λέει σταματάω το ποδόσφαιρο, ας πούμε. Είναι ένα παιχνίδι με την Ξάνθη, αδιάφορο εντελώς, γιατί είμαστε τρίτη και καταϊδρωμένοι, ας πούμε, αλλά αποκτά χαρακτηριστικά φιέστας, επειδή ο Μανολάς αποσύρεται σε εκείνο το μάτς.
Και μου κάνει χάρη ο πατέρας μου και μου λέει άντε πάμε. Εντάξει, βάζει και γενική είσοδο η ΑΕΚ. Και μου λέει άντε πάμε, ξέρω εγώ. Και έχω γουστάρει τη ζωή μου. Λέω επιτέλους θα πάω γήπεδο ρε παιδί μου, να δω την ΑΕΚ. 12 χρονών. Σε 12 χρόνια. Είμαι 12 χρονών. Τέλος πρώτης γυμνασίου ας πούμε. Και θυμάμαι ξεκινάμε από το Περιστέρι που μένουμε και με το που πάμε να μπούμε στο αμάξι για να έρθουμε Φιλαδέλφια, ανοίγουν οι ουρανοί και ρίχνει κάτι καρέκλες, βρέχει βιβλικού μεγέθους δηλαδή καταιγίδα. Βγαίνουμε σε εθνική για να έρθουμε στη Φιλαδέλφια και δεν βλέπουμε μπροστά μας. Θυμάμαι τον πατέρα μου τον έχει πιάσει μια πίκρα του τύπου ότι μια φορά σου κάνω το κατήρι και πώς έκατσε έτσι ας πούμε. Φτάνουμε εδώ πέρα Φιλαδέλφια, το παρκάριο που είναι το αμάξι, βγαίνουμε, έχει πλημμυρίσει όλη η Φιλαδέλφια για να περάσουμε το πεζοδρόμιο στο άλλο πρέπει να κάνουμε άλλο μήκος κανονικά ας πούμε. Με τα φυσικά τι έκανα λάθος αγόρι μου και έτσι. Ναι. Και μέσα σε αυτή τη ζούρλα είναι ο πατέρας μου και να κλαίγεται, να λέει ότι πώς έκατσε έτσι, μια φορά σου κάνω το χατήρι να πάμε γήπεδο και άνοιξαν οι ουρανοί ας πούμε. Και τέτοια φτάνουμε στα εκδοτήρια, μου λέει θα πάρουμε μου λέει εισιτήρια από τη μεριά των επίσημων που έχει στέγαστρο. 18. Ναι. Είχε γενική είσοδο, ήταν μια έτοιμη. Φτάνουμε εκεί πέρα, λέει ο κύριος στα εισιτήρια, δεν υπάρχουν εισιτήρια. Λέει άμα θέλεις εισιτήρια, λέει για να μην βρέχεσαι, μόνο σκεπαστή. Σκεπαστή, λέω πάμε σκεπαστή με τους κάφρους εκεί πέρα, αυρίζουν από τα φωτοβολίδες, θα γίνεται ο κακός χαμός. Άντε πάμε. Ο πατέρας πάει στο γήπεδο. Δεν πάει. Δεν πάει καθόλου. Πού να πάμε σκεπαστή, άντε αφού ήρθαμε πάμε λέει. Να πάρουμε να πούμε σκεπαστή. Και με το που μπαίνουμε σκεπαστή, αλλάζει η ζωή μου νομίζω εκεί. Δηλαδή με το που μπαίνω μέσα είναι κυριολεκτικά λες και βρίσκομαι σε ένα άλλο σύμπαν. Λες και από το κανονικό σύμπαν μπαίνω σε ένα άλλο σύμπαν. Συναίσθημα το οποίο το είχα κάθε φορά όταν έμπαινα να σκεπαστεί. Κάθε φορά. Εντάξει, το παιχνίδι είναι μια αποθέωση του Μανολά. Είναι η πρώτη μου επαφή με τη σκεπαστή. Διαισθητικά καταλαβαίνω ότι όλη μου την εφηβεία εκεί θα τη φάω. Και όντως μέχρι το 2003 που γκρεμίζει το γήπεδο και συμβολικά τελειώνει και το σχολείο, τα Σαββατοκύριακα το περνάω, Σαββατοκύριακο το περνάω ερχόμενος σκεπαστή ας πούμε. Και όλο αυτό, τέλος πάντων, αυτό περιγράφω στην ιστορία και το συνδέω με το σήμερα και με την πρώτη φορά στο νέο γήπεδο, όπου μάλιστα το αναφέρω και στην ιστορία, ακριβώς επειδή είχα κάνει αυτή τη διαδρομή, δηλαδή Περισσός, μάλλον μετρό, ηλεκτρικός, Περισσός, η ανηφόρα, η κατηφόρα, στρίψιμο στο πάρκο δεξιά και η σκεπαστή. Αυτό ήταν δηλαδή το μεγάλο το δρομολόγιο ας πούμε που είχε συνδεθεί με τα φιβικά μου χρόνια σκεπαστή. Θυμάμαι τότε να μιλάμε με τον κόσμο που θα πηγαίναμε στο γήπεδο, στο πρώτο παιχνίδι με τον Ιωνικό, και να μου λέει κάποιος να περάσει πάρουμε τα αμάξι να πάμε. Και του λέω δεν θέλω να περάσεις, θα πάμε το ηλεκτρικό. Θέλω να κατέβω Περισσό, να ξανακάνω την ίδια δρομή 19 χρόνια μετά ας πούμε. Και προσπαθώ να περιγράψω πώς αλλάζει όλο αυτό το πράγμα ρε παιδί μου, και επειδή είμαι εγώ ένας άλλος άνθρωπος, έχω περάσει 19 χρόνια από αυτή την ιστορία, από την τελευταία φορά σκεπαστή, αλλά και πώς έχει αλλάξει ο τόπος, η χωροταξία του γηπέδου. Δηλαδή θυμάμαι ότι όταν είμαι έφηβος, ας πούμε, και έρχομαι σκεπαστή, θυμάμαι ότι όταν στρίβω στο μπαρκάκι και βλέπω τη σκεπαστή μπροστά μου, το σκηνικό είναι εντελώς διαφορετικό σε σχέση με το σήμερα. Όταν σκάω τελικά εδώ πέρα, γιατί συνειδητά δεν έχω έρθει από το γήπεδο ποτέ, περιμένω το πρώτο ποδοσφαιρικό παιχνίδι κιόλας, στον πάρω και τα εγγένεια, δηλαδή δεν θα πάω στα εγγένεια λέω. Θα έρθω για παιχνίδι μόνο. Μόνο για μπάλα θα έρθω. Και βλέπω ας πούμε την πλατεία μπροστά, λέω, συνειδητοποιώ τέλος πάντων ότι όλα τριγύρω αλλάζουν, αλλά τελικά κάτι μένει ίδιο και είναι η ΑΕΚ μέσα σου, εν πάση περιπτώσει, και γενικά οι ομάδες, αλλά στην προκειμένη περίπτωση το πόσο βαθύ τέλος πάντων είναι να δέσουμε ότι σε έναν κόσμο που αλλάζει, και σε έναν κόσμο που αλλάζει και εσύ φυσικά, γιατί δεν μπορείς να είσαι ίδιος άνθρωπος ανά τις δεκαετίες, υπάρχουν μεταμορφώσεις του εαυτού σου, υπάρχει κάτι μέσα στο οποίο παραμένει ίδιο, και αυτό είναι η ίδια καψούρα, η ίδια αγάπη για την ομάδα ας πούμε. Και το πώς την πρώτη φορά που περνάω το κατόφλι ας πούμε του νέου γηπέδου, νιώθω πάλι το ίδιο συναίσθημα ότι λες και μπαίνω ξανά σε ένα άλλο σύμπαν. Όπως ακριβώς την πρώτη φορά που μπήκα στη σκεπαστή. Αυτό πάνω κάτω περιγράφω στην ιστορία που... Εντάξει, στόχος εδώ είναι να διαβάσουμε την ιστορία σου. Σίγουρα θα μπούμε και λίγο και εμείς μαζί σου στην ιστορία που γράφεις. Δηλαδή και εγώ τώρα όταν πηγαίνω στο γήπεδο, είναι σαν να παίρνω αγκαλιά τον έφηβο
την έφηβη εκδοχή μου ας πούμε και πάμε παρέα μαζί. Γιατί κάθε μάτς της ΑΕΚ που πας δεν είναι ένα καινούριο παιχνίδι. Κουβαλάς και τις εμπειρίες από την εφηβική σου ηλικία όσο μεγαλώνεις. Δηλαδή παίρνεις τον εαυτό σου σε όλες τις εκδοχές από 16 χρονών μέχρι όσο είμαστε παρέα. Αν κατάφερες να βγάλεις αυτό στην ιστορία σου είναι επιτυχία. Γιατί σίγουρα πολλοί θα συγκινηθούν, πολλοί θα μπουν λίγο στη φάση τη δική σου, πολλοί θα θέλουν να γράψουν τη δική τους ιστορία και δεν είναι κακή ιδέα να μαζέψουμε για το δεύτερο βιβλίο της μοίρας μου γραφτό άλλες 21 ιστορίες ωραίες, να βγάλουμε και δεύτερο και τρίτο. Δεν θα τελειώνει αυτό άμα το... Μα τι πιο ωραίο είναι τώρα, εντάξει, εμείς εδώ τώρα στη Βυζαντινή γωνιά και εσείς, εντάξει, δεν πάμε να βγάλουμε λεφτά. Σε καμία περίπτωση. Δεν μας ενδιαφέρει. Δεν παίρνουμε μέσα. Όχι, εντάξει. Αλλά δεν θέλουμε να γίνουμε πλούσιοι. Και αυτό το έχουμε κάνει. Για την ΑΕΚ και μέσα μπαίνουμε. Όχι, δεν θέλουμε, ναι. Προφανώς. Δεν είναι εκεί το ζήτημα. Είναι πολύ ωραία ιδέα να μαζεύουμε ιστορίες φίλων της ΑΕΚ εδώ που έρχονται κάθε μέρα να σου λένε ο καθένας τα ισόψυχά του. Οπότε σας προτείνω το δεύτερο βιβλίο να είναι εδώ σε συνεργασία με τη Βυζαντινή γωνιά. Επειδή πάντως είναι πολύ σωστό αυτό που λες, ότι γενικά το να υποστηρίζεις την ΑΕΚ, στην προκειμένη περίπτωση, δεν είναι μια στιγμή. Δηλαδή δεν σβήνει ρε παιδί με το παρελθόν. Το κουβαλάς. Κουβαλάς ό,τι γουστάρεις και ό,τι δεν γουστάρεις. Σε όλα τα επίπεδα. Αυτό σημαίνει να είσαι... Έλεγα σε έναν ότι η ΑΕΚ είναι σαν τις ακτινογραφίες. Το σώμα σου θυμάται τα X-rays που τρως. Ναι. Δηλαδή δεν έκανες μία και μετά γεια σας. Έτσι είναι και η ΑΕΚ. Κάθε πίκρα και κάθε χαρά στο σώμα σου καταγράφεται, στο μυαλό, στην ψυχή. Και θέλω να πω το εξής, επειδή γενικά ρε παιδί μου, εντάξει, από τότε που μπήκαμε στο γήπεδο νιώθουμε μια ανάσταση γενικά ως λαός κιόλας, ως λαός ΑΕΚ. Ακόμα και τη δεύτερη χρονιά, εντάξει, η πρώτη χρονιά ήταν ένα όνειρο ρε παιδί μου. Ακόμα και τη δεύτερη χρονιά και τους τελευταίους μήνες ειδικά που έχουν πάει τα πράγματα κακά γενικά, δηλαδή ρε παιδί μου τρώμε τη μία πίκρα μετά την άλλη ας πούμε. Παρ' όλα αυτά υπάρχει μια συσπήρωση του κόσμου που έχει γίνει λόγω του γηπέδου ας πούμε, που δημιουργεί μια πολύ αγαπησιάρικη ατμόσφαιρα που είχαμε χρόνια να τη ζήσουμε οι αεκτζίδες. Το ζω εγώ καθημερινά. Εντάξει. Έρχονται παρέες που έχουν να βρεθούν καιρό, έρχονται από την επαρχία παιδιά που... Είναι ωραίο πράγμα η ΑΕΚ για μας. Έχουμε επαναγαπήσει με άλλο τρόπο την... Με τον πατέρα σου ξαναπήγε στο γήπεδο ή σ' άφησε την τύχη του? Πήγαμε άλλη μια φορά στο γήπεδο. Πάλι δεν πήγε καλά. Πάλι ήταν χαλιά. Ήταν το 2000 στον τελικό του κυπέλλου με τον Ιωνικό. Που σηκώνει τον τέλος στο χέρι. Για το fair play. Χαλιά πήγε, εντάξει. Όχι, το κύπελλο πήγε καλά. Εμείς είχαμε πάλι μια περιπέτεια. Δεν μπήκαμε σωστή θύρα. Έγινε ένα ταμπαντούρι πάλι. Δεν μας νοιάζει. Δεν ξέρω. Άλλη ιστορία. Αλλά θέλω να πω το εξής ότι... Και με το μαύρο θυμάμαι το τελευταίο του μάτς έβρεχε πολύ. Δεν το θυμάμαι. Και αυτό είναι μια μεγάλη ιστορία ότι πώς η ΑΕΚ αποχαιρετά... Μιλάς για το μάτς που έγινε προς τη Μιντού. Που έπαιξε ένα ημίχρονο με εμάς και ένα ημίχρονο με την Εθνική. Εγώ το θυμάμαι. Έβρεχε καταρακτοδός. Που έπαιξε ένα ημίχρονο. Μπράβο, ναι. 92, ποτέ είναι αυτό. Εσύ Χρήστο τι έχεις γράψει? Εγώ έχω γράψει το Saloni Club Original. Και εγώ όπως ο Δημοσθένης, μεγαλύτερος εγώ, είμαι στα 45, έχω μπει στο 45ο έτος, είμαι το 80. Γίνομαι και εγώ ΑΕΚ γίνομαι ΑΕΚ, τι σημαίνει γίνομαι ΑΕΚ? Σημαίνει ότι αρχίζω να συνειδητοποιώ ότι υπάρχει εκεί κάτι το οποίο, όπως σου έλεγα όταν Στρατή με το καλό πρώτο συναντηθήκαμε, αυτό το ανεξήγητο, μεταφυσικό όπως το πες, χωρίς κανέναν ιδιαίτερο λόγο. Δεν είναι απλά είναι αισθητικό το ζήτημα, δηλαδή βλέπω ένα δικέφαλο και αυτό το κυτρινό μαύρο κάτι μου λέει, είναι παρεϊστικό ένας μεγαλύτερος φίλος, ο οποίος έτσι τον θαύμαζα αρκετά, είναι ότι έχω μεγαλώσει Λεωφόρο Αλεξάνδρας, είμαι πραγματικά στο τρίγωνο του διαβόλου, δηλαδή είναι το σπίτι μου το πατρικό ανάμεσα στο γήπεδο του Παναθηναϊκού από τη μία, στο δωματιάκι από την άλλη. Τρίγωνο, η Γαδά δεν έχει σημασία. Η Γαδά είναι... Όχι, εντάξει. Άστα αυτό, μακριά από εμάς. Και μπάτσι μακριά μας φίλοι. Οπότε όλοι φυσικά είναι σε φάση Παναθηναϊκός. Είμαι σε φάση, όχι Παναθηναϊκός στην αρχή, αλλά απλά δεν πολύ καταλαβαίνω. Όμως παρεκκλίνω, είναι από τις πιο όμορφες παρεκκλήσεις που έχω κάνει στη ζωή μου.
και αποφασίζω συνειδητά ότι εγώ, παιδιά, δηλώνω από εδώ και πέρα ότι είμαι ΑΕΚ. Είναι λοιπόν γύρω στα 8 μου χρόνια, πριν πάρουμε το πρωτάθλημα, αυτό το 89, το επίσης μεταφυσικό, και αποφασίζω τέλος πάντων, όταν μου είπανε τα παιδιά, εγώ μπήκα λίγο αργότερα στην ομάδα, δηλαδή κάπου προς το τέλος του καλοκαιριού, από τον Νικολάκη, τον φίλο μου που είναι μέσα στη γραφική, και από τον Χρήστο, τον άλλον, τον έτερο Χρήστο, γίνεται μια κρούση. Ξέρεις κάτι, αυτό που δημοσθένεις, έχουμε μαζευτεί κάποιοι και φίλοι και μη φίλοι μέχρι τώρα, όμως όλοι αεκτζίδες και θέλουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Θες να γράψεις κάτι? Λέω με χαρά και τιμή, εννοείται. Οπότε αποφασίζω να γράψω κάτι το οποίο θα είναι αρκετά αντιηρωικό, αρκετά χαρμολυπικό, άρα αρκετά ΑΕΚ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μιας και ερώτησες πριν, πολύ ωραία ερώτηση για μένα, τι είναι ρε παιδί μου, είναι η χαρά, είναι η λύπη, τι είναι? Εγώ καταρχάς έχω ένα μότο στη ζωή μου, θεωρώ ότι πραγματικά οι χαρές πλαταίνουν, οι λύπες βαθαίνουν. Έτσι, δηλαδή η λύπη σε σκάβει, σε βαθαίνει, η χαρά σε πλαταίνει, σε κάνει πιο ανοιχτό. Οπότε δεν θα μπορούσα και ήθελα, δεν θα μπορούσα παρά να συμπεριλάβω στην 3 ιστορίες, μιας μεγάλης χαράς, μιας μεγάλης λύπης και μιας πολύ περήφανης στιγμής, που θεωρώ ότι για μένα κομβικά, εννοείται πως υπάρχουν άπειρες άλλες στιγμές τέτοιες, παρακολουθώντας και ακολουθώντας και αγαπώντας την ΑΕΚ, όμως θεωρώ ότι αυτές οι 3 είναι οι 3 που όχι τυχαία ανέφερα και όλας κατέγραψα. Από πού? Από το σαλόνι μου. Δηλαδή είμαι ένα παιδί εκείνη την εποχή που έχει αρχίσει οριακά, όχι στο πρωτάθλημα το 89, άρχισα να πηγαίνω γήπεδο γύρω στα 12, δηλαδή άρχισα την μαγική τριετία της απίστευτης μπάλας και της απίστευτης ομορφιάς στον Νίκος Γκούμας. 88-89 λοιπόν, η πρώτη στιγμή που περιγράφω είναι στο σαλόνι μου, η πρώτη ουσιαστικά επαφή μου του να κάτσω να δω ολόκληρο μάτς και να ψιλοκαταλάβω τι γίνεται. Πρωτάθλημα, έτσι μετά από 10 χρόνια, με αυτό το... Αλλά είσαι 12 χρονών. Όχι, είμαι 8-9 τότε. Η γενιά σου, εγώ είμαι 10 χρόνια μεγαλύτερος. Δηλαδή, αυτά που ζεις εσύ 8-9 χρονών, εμείς τα ζούμε 19-20 με τους φίλους μου. Έτσι. Εντάξει, το ζούμε πιο ωραία, πιο μεγάλη. Βέβαια, πάμε τώρα. Στις φιέστες, έχουμε διαρκεία στην τρία, ξέρω εγώ, και πάμε σκεπαστή. Ζούμε όλο το έργο. Εσείς, η γενιά σας που είστε 10 χρονών και δεν το ζείτε όπως θέλετε και μετά ζείτε πάρα πολλά χρόνια χωρίς τίτλο, είστε η γενιά που πρέπει να γίνει ειδικό αφιέρωμα, ας πούμε. Που μείνατε αεκτζίδες και παλέψατε και ήσταν κοντά στην ομάδα. Κοίταξε, εγώ ήμουν από τους τυχερούς. Γιατί για να είμαστε ειλικρινείς, ωραία, εγώ ξεκίνησα την αγάπη μου μαζί της με πρωτάθλημα, συνεχίζω με μια χρυσή τριετία, έτσι, περνάω μια νομβρία μεγάλη, όταν όμως είμαι ήδη αρκετά ερωτευμένος μαζί της, για να μην κοιτάξω τίποτα άλλο. Δηλαδή πρέπει να πας για ύπνο, ας πούμε. Πρέπει να διαβάσεις, πρέπει να... Δεν είσαι ο έφηβος που μπορεί να πάει μόνος του και μπαστεί στους φίλους. Αλλά να σου πω κάτι, είμαι όμως στο σχολείο, όπου εγώ στο σχολείο που πηγαίνω, σε κάθε διάλειμμα υπάρχει μια στρογγυλή αυλή στο σχολείο, και στο γυμνάσιο που είναι μαζί γυμνάσιο και λύκειο, ενώ πρωινή απογευματινή βάρδια στα χρόνια τα δικά μας, και είτε είμαι στο γυμνάσιο είτε στο λύκειο, είναι μια στρογγυλή αυλή όπου σε κάθε διάλειμμα, επειδή υπάρχει μια φοβερή δίψα από όλα τα παιδιά ανεξαρτήτου οπαδικής προτίμησης, και στείνεται σε κάθε διάλειμμα 3 εξέδρες. Υπάρχει λοιπόν η εξέδρα των Ολυμπιακών, υπάρχει η εξέδρα των Παναθηναϊκών που είναι η πιο πολυπληθής, γιατί το σχολείο είναι Νεάπολη εξ αρχείων, Όρια Μεγκίζη, άρα είναι κυρίως Παναθηναϊκοκρατούμενη περιοχή, και υπάρχει και μια ισχνή μειοψηφία που καθόμαστε στο νότιο πέταλο, ας πούμε, της αυλής, που είμαστε οι αεκτζίδες, οι οποίοι δεν δεχόμαστε παρά τις εκκλήσεις των Ολυμπιακών, ρε ελάτε μαζί μας να γίνει σούσουρο για να κάνουμε λίγο αντίπαλη κερκίδα. Εμείς είμαστε μόνοι μας εδώ. Εμείς θα τραγουδάμε για την ΑΕΚ και ας είμαστε 15 άτομα. Εντάξει, η γενιά σας είναι πιο respect από τη δικιά μας, δηλαδή πιο respect. Ήταν πιο δύσκολο, ρε παιδί μου, να είσαι 15 χρονών, 16, 17 και να περνάνε τα χρόνια και να μπαίνεις στο. Τουλάχιστον εμείς, οι 70's,
Ζήσαμε, ξέρεις, μια μεγάλη ομάδα της ΑΕΚ που ακόμα μπαίνουμε στο YouTube και βλέπουμε, ξέρω, το ΑΕΚ Rangers. Εντάξει, ναι. Εγώ σέβομαι βασικά οποιαδήποτε παρουσία οπαδικής αγάπης. Σήμερα ο 9χρονος πώς λες να αισθάνεται, ο 10χρονος? Είναι πιο τυχερός από εμάς. Εντάξει, δεν ξέρω μόνο τυχερός ή άτυχος. Κοίταξε, Στρατή, είναι που γαλουχείσαι. Επιμένω σε αυτό που είπες γιατί είναι το ερώτημα που έθεσες. Όσο σε γαλουχεί η χαρά, με διαφορετικό τρόπο, αλλά αντίστοιχα σε γαλουχεί η λύπη. Το θέμα είναι πόσο δυνατός είναι ο ερωτάς σου και η αγάπη σου για αυτό που αγαπάς. Δηλαδή, είσαι εκεί έτοιμος να προσπαθήσεις, να δώσεις. Εγώ η δεύτερη ιστορία που περιγράφω, ας πούμε, είναι που είμαι 14, είναι ο χαμένος τελικός με τον Παναθηναϊκό. Ένας από τους καλύτερους, ας πούμε, τελικούς. Έχουμε παίξει πολύ, παίζουμε πολύ με τον Παναθηναϊκό. Ουσιαστικά είναι ο κύριος μας ανταγωνιστής εκείνα τα χρόνια της χρυσής μας τριετίας, είναι ο Παναθηναϊκός. Υπάρχει ο Ολυμπιακός κάποια στιγμή, τότε που έχασε στην Κόρινθο, που έφερε χ, τότε που πήραμε το δεύτερο, αν θυμάμαι καλά, πρωτάθλημα. Τέλος συνεχόμενο. Τέλος πάντων είναι ο Παναθηναϊκός. Εγώ με 14 είμαι πια πολύ πιο ψημένος. Έχω πάει γήπεδο ήδη. Είμαι όμως πάλι στο σαλόνι μου. Εκεί βλέποντας. που δίνει το πέναλτι στο Βαζέχα, επηρεάζει λίγο. Αυτό είναι το. Μιλάω για το 2-3. Για το 3-2. Δεν μιλάω για το 1-0 με τον Μπάκα. Το 3-3. Μιλάω για το 3-3. Όχι, αυτός είναι ο μετά. Μιλάω λοιπόν για το 94 που έχουμε πάρει πάλι το πρωτάθλημα. Πάμε για άλλο ένα ακόμα γαμό το παραλίγο double. Είμαστε τώρα θα το πάρουμε. Τίποτα πάλι. Και αυτό που εμένα αυτή τη στιγμή τη θυμάμαι πάρα πολύ, διότι με έχει πιάσει μία μάνιτα, ομηρική μάνιτα, πώς είναι η μάνιτα του Αχιλλέα στην Ιλιάδα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα, είμαι στο σαλόνι. Τρώμε το πρώτο γκολ, τρώμε το δεύτερο. Αυτό γκολ του Μανολά. Αυτό γκολ του Μανολά, δηλαδή όχι ρε γάμο το και έτσι. Και μετά παίζουν ένα ποδόσφαιρο. Και δεν καταλαβαίνω, δεν έχω τρελαθεί, απλά τραγουδάω. Νιώθω ρε παιδί μου, νιώθω όπως ήταν τα αδέρφια μας στη Μασσαλία που τραγουδάγανε την πρώτη φορά 88-89 γυμνία, ας πούμε, και οι Μασσαλοί της Μαρσέη πάθανε πλάκα, ας πούμε, μαζί μου. Νιώθω έτσι. Έχω ξεγυμνωθεί μες στο σαλόνι μου, με κοιτάζει ο πατέρας μου, κάνει τι παιδί είναι αυτό, έρχεται ο θείος μου, λέει δεν είναι καλά αυτός, μαζεύτε τον. Τίποτα, είμαι τρελαμένος. Η σχέση πατέρα που πες με γιου πάντα με ενδιαφέρει εδώ στη Βυζαντινή, γιατί έρχονται πολλοί μπαμπάδες με τους γιους τους, βλέπουν εδώ τα πράγματα και αυτά. Ο δικός σου μπαμπάς σε πάει στο γήπεδο? Τίποτα, ο πατέρας μου είναι άμπαλος και ολυμπιακός επειδή κάτι πρέπει να πει, όμως του το δίνω. Εγώ πάω πρώτη φορά γήπεδο, πάω ΑΕΚ Απόλλων Καλαμαριάς, επειδή έπαιζα τότε στις ακαδημίες της ΑΕΚ και μας πάει η Ακαδημία στην 1-2 να δούμε ΑΕΚ Απόλλων με πρώτο μάτς, αν θυμάμαι καλά, σχεδόν πρώτο ή πρώτο του Τσιάρτα, ας πούμε. Τέτοια φάση. Λοιπόν, όμως μετά... Είναι το πρώτο μάτσο του Τσιάρτα που βάζει ένα γκολ από το κέντρο. Μπράβο, είναι αυτό. Είναι 6-0, κάτι τέτοιο. Όχι. Αλλά μπαίνει μέσα κάποιος από την Άουσα, ας πούμε. Φαίνεται έτσι, ξέρεις, λίγο. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει. Και βάζει ένα γκολ από το κέντρο. Ναι. Τέλος πάντων ήταν για μένα τώρα αποκάλυψη. Είμαστε όλα τα παιδιά της Ακαδημίας στην 1-2. Το γήπεδο ψιλοχαλαρό, δεν έχει πολύ κόσμο. Κατεβαίνουμε, κάνουμε τον ντου κάτω στα σκαλιά μόλις μπαίνει γκολ. Μετά πηγαίνω με τον πατέρα μου, επειδή το νιώθει σωστά ότι να τον αφήσω τώρα μόνο του, είναι μικρός, θα πάω μαζί. Πάμε λοιπόν σε αρκετά μάτς και σε ντέρμπι και τα λοιπά. Κάποια στιγμή επέρχεται η αυτονόμηση που λέει ότι πατέρα θα πάω με τους φίλους μου στο γήπεδο. Ναι, αλλά όπως λέει και ο Δημοσθένης, δεν πιστεύω να πας στο κλουβί εκεί, δεν ξέρει καν ότι είναι σκεπαστή ο πατέρας, στο κλουβί εκεί πέρα στους τρελούς εκεί πέρα. Του λέω, τρελό, εγώ του λέω εκεί, ποτέ. Εννοείται 9-11 μέσα, εννοείται μόνο εκεί, έρωτας ακόμα πιο δυνατός και κάτι μαγικό, δεν το συζητάω. Εσείς έχετε παιδιά? Εγώ όχι, ούτε εγώ. Εγώ έχω. Ωραία. Είναι ο γιος μου 6 χρονών. Είστε εσείς λοιπόν που έχετε πάει, έχετε μπει στο αυτό το πράγμα, το είμαι ΑΕΚ. Έχετε τις δικές σας εμπειρίες. Ο μπαμπάς σας όμως, χωρίς να ασχολείται ιδιαίτερα με την ΑΕΚ, λέει οκ, παιδί μου, επειδή σε αγαπάω και σε γιος μου, να κάνω το χατήρι σου, σε πάω στο γήπεδο. Έστω ότι ο γιος σου τώρα που είναι 6 χρονών σου λέει μπαμπά θέλω να πάω στην 7. Τέλος πάντων, στον Παναθηναϊκό, στον Ολυμπιακό. Τι του λες?
Κοίταξε, εγώ δεν μπορώ να σου πω δεν είμαι πατέρας. Είσαι τόσο όμως δημοκρατικός και τόσο έτσι φιλελεύθερος και επειδή μεγάλωσε με έναν μπαμπά που σε πήγε στο γήπεδο γιατί ζήτησε να πάει στην ΑΕΚ. Αν ο δικός σου γιος σου πει φίλε θέλω να πάω στον Ολυμπιακό, τι θα του πεις? θα σου πω το πιο κοντινό. Εγώ έχω βαφτιστήρι, πολύ αγαπημένο, είναι τώρα 4,5 στα 5. Βασικά γίνεται 5 σε ένα μήνα. Το οποίο, σε ακριβώς ένα μήνα, 13 του μήνα. Το οποίο... Θες χρόνο να το σκεφτείς, να κάνουμε διάλειμμα ή έχεις την απάντηση έτοιμη? Έχω Γιατί την εγώ τώρα μέσα μου δεν ξέρω. Εγώ την απάντηση την έχω. Ο γιος είναι ΑΕΚ, δηλώνει ΑΕΚ. Δεν θέλω να απαντήσω από εσάς, αλλά δεν υπάρχει άλλη τέτοια. Δηλαδή γίνε ό,τι θες εσύ ρε φίλε, γίνε οτιδήποτε. Γίνε... Αυτό το πράγμα του μπαμπά με γιου, μη μου το πειράξεις. Θα τιμωρηθείς, δηλαδή δεν θέλω να πας σε άλλο. Δεν ξέρω, μπορεί να γίνω ο χειρότερος πατέρας. Αλλά πρέπει να γίνει η ΑΕΚ. Γιατί ήταν ο παππούς μου, ήταν ο πατέρας μου, εγώ, θα γίνεις και εσύ τέλος. Εγώ Στρατή πιστεύω στο παράδειγμα. Δηλαδή τι εννοώ, θα σου πω τι εννοώ. Εμένα το βαφτιστήρι μου είναι κυκλοφορεί. Δεν θέλω να πεις για το βαφτιστήρι σου. Έστω ότι τώρα γνωρίζεις μια κοπέλα. Ωραία, σου λέω για το με γιο. το καλό και κάνω κάνετε παιδί και ωραία. κάνετε ένα γιο. Ωραία. Και σε 3 χρόνια, όχι σε 3, σε 5 χρόνια σου πει α, θέλω να πάω στον Ολυμπιακό γιατί μου αρέσει τα κόκκινα. Τι του λες? Πήγαινε. Κάτι καταλάβει. Όχι ρε φίλε. Όχι. Θα σου πω τι θα του λέγα. Θα του πω πήγαινε. Τι πήγαινε? Κάτσε. Θα βρεις ένα υπόγειο Άκου να σου πω. και θα τον βάλεις εκεί μέχρι να... Πήγαινε, Ναι. αλλά μετά ή πριν θα έρθεις και μαζί μου στα Φιλαδέλφια. Και μετά... Καλά το πας τώρα. Ναι. Όχι πήγαινε. Έλα Όχι. μαζί μου στη Φιλαδέλφια. Κάνω τι έλα θες. και στη Βυζαντινή γωνιά να Κάνω βάλεις τι τον θες. ύμνο Άκου στο να σου λάπτοπ. πω. Κάνω Και τι μετά θες. κάνω τι θες. Κάνω τι θες, αλλά πριν αποφασίσεις θα κάνεις μια σωστή έρευνα. Δηλαδή, θες να πας στην 7, πήγαινε. Πριν αποφασίσεις ή πριν οτιδήποτε, έλα στα Φιλαδέλφια. Και δες. Και αποφάσισε. Φίλε, αν η καρδιά είναι για να πάει προς τη Θεά, θα πάει. Αν δεν είναι... Και θα ρισκάρουμε εμείς τώρα αν θα πάει ή δεν θα πάει. Δεν κανένα ρίσκο, φίλε. Εγώ από το εντελώς θεωρητικά, γιατί δεν το έχω βιώσει ας πούμε, αλλά επειδή είναι μια σκέψη η οποία θεωρητικά την κάνεις πάρα πολλές φορές, νομίζω ότι θα τον... ψάχνω να βρω την κατάλληλη λέξη. Θα τον καθοδηγούσα χωρίς να το καταλάβει για να είναι μια ΑΕΚ. Δηλαδή δεν θα του υπέβαλα, δεν θα ήμουν κάποιος που θα του λέγε θα γίνεις ΑΕΚ γιατί θα τα χαλάσουμε, αλλά θα τον καθοδηγούσα με έναν τρόπο υπόγειο. Αυτό είναι μια δουλειά βέβαια μυρμηγκιού, δηλαδή δεν μπορεί να γίνει από μια στιγμή. Πρέπει να τον έχεις ο μπουρου να τον... Τι να σου πω παιδιά, δεν ξέρω, είναι δύσκολο το πράγμα αυτό, μην πάρουν τα παιδιά μας λάθος δρόμο. Για μένα το ζητούμενο... Αφήσετε αυτά τα ελεύθερα για άλλα πράγματα. Για μένα το ζητούμενο είναι στο τέλος να πιστέψει, ακόμα και αν δεν είναι σωστό, αν δεν είναι αλήθεια, να πιστέψει ότι πήρε ο ίδιος την απόφαση. Ακόμα και αν δεν είναι... Να μάθεις με το που αρχίζει το παιδί και διαβάζει, να διαβάσεις σιγά σιγά την ιστορία σου που έγραψε αυτό το βιβλίο, για να δούμε αν θα ξαναπάει σε κάποια αλήθεια. Στρατή, αυτό θέλω να σου πω. Εγώ αυτό θέλω να σου πω. Ότι τα παιδιά, κοίταξε τα παιδιά, δεν έχω παιδί έτσι, αλλά εντάξει. Βλέπω αριστερά-δεξιά και έχω διαβάσει κάποια πράγματα και είμαστε σε μια ηλικία που μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, τα παιδιά πάντα, η πρώτη επιρροή βασική σε όλα τα πράγματα, δεν μόνο στην ομάδα, σε συμπεριφορές, στο αν το παιδί διαβάζει γενικά, του αρέσουν τα βιβλία. Πήγαμε, εγώ τρελαίνομαι με τα βιβλία και σκέφτομαι πάντα. Τι δεν θα ήθελα ποτέ αν έκανα παιδί να κάνω, να είναι αδιάφορος ή αδιάφορη προς την ανάγνωση. Ποιο είναι το παράδειγμα? Αν βλέπει το παιδί σου, τον πατέρα του να διαβάζει και να παίρνει ευχαρίστηση από αυτό. Δηλαδή, αν εμένα με δει ερωτευμένο με τη θεά αυτή, δηλαδή δεν θα επηρεαστεί? Εγώ αυτό σκέφτομαι. Γι' αυτό σου λέω ότι η πράξη μέσω του παραδείγματος δεν είναι να τον πιέσω ή να τον υποβάλω ή να τον κάνω. Βλέπει τον πατέρα του ότι έρχεται η ώρα να πάει στο γήπεδο ή τον βλέπει να παρακολουθεί ένα μάτς και είναι σιωπηλός, εκεί που γκαρίζει πάντα, που πάντα φωνάζει, που κάνει. Υπάρχει μια σιγή η οποία είναι κοφαντική. Και λέει τι γίνεται τώρα εδώ, αυτός τι κάνει, τι νιώθει. Δεν ξέρω παιδιά, είναι δύσκολο το θέμα. Εντάξει, εμείς αξίδες είμαστε και αγαπάμε και τους γιους μας παθολογικά και εγώ μπορεί και να τον άφηνα να πήγαινε. Δεν θα ήθελα να συμβεί, αλλά είναι αυτά τα προβλήματα της ζωής που μπορεί να σου συμβούν, ρε φίλε. Ο σπόρος. Στρατή, πέφτει ο σπόρος πάντα. Αν πέσει ο σπόρος, θα φυτρώσει και θα γίνει και έλατο που λέει και ο explicit στην τελευταία ιστορία. Ο σπόρος εγώ έγινε ξέρω έλατο. πάντως ότι δεν έχω χάσει παιδί εδώ πέρα. Όποιος έρθει εδώ πρώτο μάτς, ναι.
Εδώ ρε φίλε είναι, συγγνώμη τώρα, κάτσε, εδώ είναι να το πω κι αυτό. Εδώ πέρα εντάξει, μπαίνεις μέσα και σου σηκώνει τη τρίχα. Προφανώς. Ξέρεις ότι έρχονται πολλοί που δεν είναι πατεράδες των παιδιών, έρχονται πολλά παιδιά εδώ που είναι νονοί, θείοι κλπ. Και βέβαια, απ' την άλλη, σέβομαι πάρα πολύ κάποιον γόνιο, ας πούμε, που είναι άλλη ομάδα και δεν παρεμβαίνω να του πω ότι έλα να γίνει ΑΕΚ και τέτοια. Όχι, είναι ιερή η σχέση πατέρα με γιου για μένα. Δεν παρεμβαίνω να τον πάρω στο γήπεδο και να τον βάλω στο γήπεδο και τέτοια. Όχι. Τέλος πάντων, ωραία συζήτηση. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα για να βάλουμε και εμείς κανένα ποτό, γιατί έχουμε, ξέρεις, είχαμε περάσει και δύσκολη μέρα εδώ πέρα. Ήταν δύσκολη μέρα. Κάνουμε ένα διάλειμμα. Θα μου πείτε το τραγούδι που έχει γράψει, έχει κάποιος από εσάς που μου είπες πριν? Όχι, είναι ο Explicit, είναι ο στιχουργός και ο μουσικός και ο ερμηνευτής του συγκροτήματος, του hip hop συγκροτήματος Στοίχημα, και τα παιδιά γράψαν ένα καταπληκτικό τραγούδι, είναι ο Ξένος. Είναι ένα τραγούδι, θα το ακούσουν τώρα και οι ακροατές μας, το οποίο θα έλεγα ότι παντρεύει όλη την ιστορία της προσφυγιάς, πώς οι άνθρωποι ήρθαν από την απέναντι πλευρά με την περηφάνεια τους αλλά και τον πόνο τους μαζί, πώς πραγματικά ρίξαν ένα σπόρο που, όπως λέει και ο στίχος εδώ το Explicit, έγινε έλατο. Περιγραφές από την κυτρινόμαυρη εξέδρα με το δικέφαλο να ανεμίζει. Είναι μια ιστορία που αποδίδεται όμορφα και στο κείμενο και στο τραγούδι. Τέλεια. Ας μπει κάποιος στο YouTube και γράψει Στοίχημα ο Ξένος να ακούσει αυτό το τραγούδι που ακούσαμε κι εμείς. Βυζαντινή γωνιά. Το κυτρινόμαυρο στέκι των φίλων της ΑΕΚ. Ωραία μου τα λέτε. Εμένα με συγκινούν αυτά, ξέρεις, για την καταγωγή μας, το DNA μας, και γι' αυτό έχουμε κάνει και κάποιες εκπομπές. Η ίδρυση της ΑΕΚ είναι μια ιστορία που πρέπει να μάθουμε και να διαβάσουμε και να ξαναδιαβάσουμε και να πάμε στο μουσείο και το προσφυγικό και της ομάδας. Και για να συνδέσουμε και τη συζήτηση με την προηγούμενη μας, έτσι, το προηγούμενο μας θέμα, δεν μπορεί ο γιος μου να μην γίνει άκρη. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, ακούσαμε ένα πολύ ωραίο τραγούδι, παρουσιάζουμε ένα πολύ ωραίο βιβλίο που προτείνω ο κάθε αεκτζής να το πάρει και να το διαβάσει. Όποιος δεν θέλει να το αγοράσει μπορεί να το διαβάσει εδώ στο Πατέρας Βυζαντινής, όπως και άλλα βιβλία. Συνεχίζουμε τη συζήτησή μας. Στην συγγραφική ομάδα υπάρχουν και άλλοι. Έτσι. Είπαμε να πάρουμε κανένα τηλέφωνο, έχει πάει 2 η ώρα το βράδυ. Έχουμε εδώ κάτι έτοιμο. Έχετε έτοιμο? Ναι. Έχουμε εδώ φίλο συνενωσίτη. Για φέρε εδώ να το συνδέσουμε. Να τον πάρω Εντάξει, εγώ. οι ζωντανές εκπομπές, ξέρεις, όχι, πρέπει να τον βάλεις εδώ σε αυτό το... Κάτσε σου, άρα να σου πω το νούμερο του. Ας πούμε για κάποιον άλλον από τη συγγραφική ομάδα, Λοιπόν, άκουσα ότι έχουμε και κοπέλες. Εννοείται, και αυτό είναι μεγάλη χαρά και τιμή για μας, με την έννοια ότι υπάρχει πάντα έτσι αυτή η πολύ στερεοτυπική αντίληψη ότι το ποδόσφαιρο, ο αθλητισμός, το μπάσκετ είναι κάτι το οποίο δήθεν ξεχυλίζει αρενοπότητα. Έχουμε 2 συνενωσίτισσες, την Σέβη και τη Δανάη, που έχουν γράψει 2 πάρα πολύ όμορφα κείμενα. Μάλιστα θέλω να πω ότι το λέω με τη σειρά που το είδα, το κείμενο της είναι της Σέβης αν δεν κάνω λάθος. Όχι, είναι της Δανάη το κείμενο. Είναι ένα κείμενο το οποίο αναφέρεται στη σχέση μιας κόρης με τον πατριώτη της, με τον πατέρα της, είναι το πατριώτης τέλος πάντων, γιατί είναι και στη συζήτηση που είπαμε το κατά πόσον μπορεί η σχέση πατέρα-γιου. Υπάρχει και η σχέση πατέρα-κόρης. Άλλο κεφάλαιο κι αυτό. Τεράστιο ζήτημα, τεράστιο. Και αν και η κόρη γνωρίζει κάποιον και την παίρνει αλλού, τι κάνεις? Ναι, υπάρχουν ερωτήματα. Για πάρε εδώ το... Ούτε ξέρω πώς τον λένε. Όχι, οι ιστορίες είναι πολύ ιδιαίτερες. Πες για τις κοπέλες. Ναι, η Σέβη και η Δανάη έχουν γράψει, όπως είπα, 2 πολύ ωραίες ιστορίες. Η Μεν, όπως είπα, Δανάη, αναφέρεται σε αυτή τη σχέση την ιδιαίτερη. Η Σέβη έχει μια πολύ ωραία ιστορία για το πώς
ουσιαστικά άρχισε να αγαπάει και αυτή την ΑΕΚ μέσα από σπόντες, από καραμπόλες και αναφέρεται και σε μια πικρή ιστορία σε αυτή του πως ένας καλός της φίλος βάζει ένα χ στην αφίσα με τον Ντέμι. Όταν έγιναν έτσι αυτές οι φαλτσοδίες, ας πούμε, με τον Ντέμι ως πρόεδρο και τα λοιπά. Πως άλλαξε έτσι αυτή η αγάπη και εν μέρει έγινε μια σχέση έντονη με την οπαδική σκηνή της ομάδας μας. Είναι πολύ ωραίες και αυτές οι ιστορίες, όπως και οι υπόλοιπες είναι πολύ βιογραφικές. Και εμείς είμαστε πολύ χαρούμενοι, εννοείται, που υπάρχουν δύο κοπέλες που δεχτήκανε. Αυτές ήταν φίλες σας, πώς τις βρήκατε για να γράψουν το βιβλίο? Είναι κοπέλες οι οποίες εγώ προσωπικά δεν τις γνωρίζω, δεν έχω τη χαρά ακόμα να τις γνωρίσω προσωπικά, τις Εύη και τη Δανάη, αν και από ό,τι έχω υποψιαστεί με τους περισσότερους από εδώ. Έχουμε βρεθεί πολλές φορές στην εξέδρα. Είπες στην αρχή πώς μαζευτήκατε όλοι και αν έπρεπε να στο σχηματοποιήσω θα σου έλεγα είναι σαν να είμαστε στην ίδια θύρα και να μπαίνει ένα γκολ και να κατεβαίνει όλη η θύρα κάτω από τα νταμπαντούπα, ας πούμε, και ξαφνικά να βρίσκεσαι δίπλα εκεί που βρισκόσουνα με το φίλο σου αγκαλιά, βρίσκεσαι ξαφνικά με κάποιον που δεν ξέρεις και κάπως τον γνωρίζεις. Κάπως έτσι βρεθήκαμε, νομίζω. Νομίζω ότι είναι αυτή η τρέλα της. Είναι μεγάλο κεφάλαιο το γυναίκα στο γήπεδο. Τεράστιο. Εγώ θυμάμαι μια πολύ συγκλονιστική εμπειρία μου που ήμουν πιτσιρικάς από τις πρώτες φορές που πήγα σκεπαστή, είναι που έχω μία δίπλα μου, μία μάνα με τις δύο κόρες της, η οποία μάνα ειδικά βρίζει ασύστολα. Βρίζει σε τέτοιο βαθμό, είναι μάτς με Ολυμπιακό, βρίζει σε τέτοιο βαθμό που τουλάχιστον η τριγύρω μου περιοχή έχει σταματήσει και έχουν μείνει όλοι με ανοιχτό το στόμα. Καλησπέρα. Για περίμενε, κάτσε, γιατί δεν είμαστε και τίποτα. Εδώ τώρα θα γίνουν όλα. Περίμενε. Έχω μπερδευτεί με όλα αυτά τα καλώδια. Είναι βέβαιο ότι θα κοπεί στο μοντάζ αυτό τώρα. Κάτσε ρε φίλε, περίμενε. Εγώ έχω μεγαλώσει σε μια γενιά που το να φέρεις την κοπέλα στο γήπεδο ήταν και λίγο περίεργο. Δηλαδή σε βλέπαν οι άλλοι λίγο περίεργα. Λένε τι την έφερες τώρα αυτή ρε φίλε. Δηλαδή υπήρχε μια διαδικασία, ξέρεις, 5 φίλοι 6, μαζευόμαστε Κυριακή, πάμε στο γήπεδο. Δεν υπάρχουν κοπέλες. Απ' την άλλη υπάρχουν πολλές κοπέλες που βλέπω στο γήπεδο και τις χαίρομαι. Εγώ έχω μεγαλώσει τώρα στη σκεπαστή που έβλεπα τη Γλουγλού. Έτσι. Με το κασκόλ στο κεφάλι και... Η γυναίκα στο γήπεδο είναι κακό. Όχι βέβαια. Όχι, η κοπέλα στο γήπεδο είναι κακό. Ειδικά άμα χάσεις. Έχω ακούσει που είχα πάρει μια φίλη μου με τον Ιωνικό τότε που ήταν να πάρουμε το πρωτάθλημα. Άσε τώρα, μην το αναφέρεις αυτό. Δεν μου μιλάγανε 2 μήνες ρε φλέ. Τι σε θεωρούσαν εγκαντέμ και καλά επειδή έφερες... Πού την έφερα. Τι την έφερες αυτή. Πηγαίνετε να πιείτε ένα καφέ, πηγαίνετε ξέρω εγώ στο Prime που πηγαίναμε. Τι θες τώρα αυτή μου λέγανε. Η πιο χαρακτηριστική περίπτωση που θυμάμαι με γυναίκα στο γήπεδο είναι τελευταίο ευρωπαϊκό παιχνίδι της παλιάς Νέας Φιλαδέλφειας με τη Μάλαγα. Αν θυμάστε. Είναι ένα παιχνίδι που χάνουμε 0-1 και αποκλείομαστε στο κύπελλο UEFA. Και μάλιστα θυμάμαι έχω έρθει στη Φιλαδέλφεια από το Περιστέρι να πάρω εισιτήρια. Δεν βρίσκω συσκευαστή. Μου λέει είναι τίγκα η συσκευαστή, δεν βρίσκεις. Και παίρνω για πρώτη φορά ζωή μου από το απέναντι πέταλο. Και μάλιστα δεν έχω 2 ευρώ, δηλαδή το εισιτήριο κάνεις εγώ 20 ευρώ και έχω 18. Και μου λέει ο τύπος στα εκδοτήρια δεν βγει τόσο. Και λέω και γυρνάω στην ουρά και λέω παιδιά έκανε 2 ευρώ και μας γίνεται έρανος επί τόπου και παίρνω το εισιτήριο ας πούμε. Και θυμάμαι μπαίνω στο παιχνίδι με τη Μάλαγα, χάνουμε 0-1 ας πούμε, αποκλειόμαστε. Και είναι δύο κυρίες 55-60 χρονών ας πούμε, με τα γερ, οι οποίες έχουν έρθει κάτω στο πέταλο. Τι προσπαθούμε να κάνουμε τώρα, να συνδέσουμε ποιον? Βασίλης. Να το σου βγήκε. Βγήκα. 100 χρόνια μπροστά. Live σύνδεση με Βασίλη. Γεια σου ρε φίλε Βασίλη. Γεια σας παιδιά. Να πω ότι σε αυτό το μάτι το έχει λούσει ο Χιώτης αν θυμάμαι καλά. Που έχει κάνει... Που προσπαθεί να σώσει το κόρνερ. Ναι ρε φίλε, είχα καρκινιάσει με αυτόν τον αγώνα τώρα. Που εντωμεταξύ μας εκείνη τη χρονιά είμαστε φοβεροί, που είναι με τις 6 ισοπαλίες στην Ευρώπη. Ναι. Ρίχνουμε 2-4 στη Μακάμπι Χάιφα που είχε ξεφτυλίσει το Γαύρο.
Και λέμε μια χαρά πάμε για οχτάδα και πάει ο Χιώτης και το lose, ρε φίλε. Πάει να σώσει το corner και το γυρνάει στην περιοχή. Έχουμε κάνει ματσάρα εκεί πέρα στην Ισπανία, 0-0, δηλαδή μας αδικεί το 0-0. Ναι ρε φίλε, και τρώμε ένα κρύο γκολ εκεί στο 30, κλασική ΑΕΚ, δεν γυρνάει μάτς με τίποτα. Και τέλος, έκατσε εκεί πέρα. Για πες Βασίλη τώρα, να σε συστήσουμε εδώ στο κοινό μας. Ο Βασίλης είναι ένας από τη συγγραφική ομάδα του βιβλίου της μοίρας μας γραφτό. Τι έχεις γράψει Βασίλη? Έχω γράψει ένα κομμάτι για τον Κάρλος στο τσακάλι των αγράφων. Έχω πολλές ερωτήσεις. Γύρονται πολλά ερωτήματα κατευθείαν. Καταρχήν μπράβο για το marketing, δηλαδή πρέπει να τη διαβάσω τώρα και μόνο βέβαια ο Κάρλος το τσακάλι των αγράφων μας κέρδισες. Και είναι και από ζωφερή περίοδο της ομάδας, δεν είναι από τα πολύ καλά. Για πες. Από τα καλά χρόνια. Κοίτα, ουσιαστικά εντάξει, ήμασταν με δεν ξέρω, θα έχουν πει λογικά τα παιδιά, αλλά δεν ξέρω, πρέπει να το δώσουμε τα έψημα στο Βαγγέλη το Ζήκο, ήταν δική του ιδέα. Οπότε κάπως έτσι είχαμε μιλήσει από την αρχή, όπως του ήρθε η ιδέα, ήμουν από τον αρχικό πυρήνα, ας πούμε, των ανθρώπων που ήρθε σε επαφή. Γιατί κάπως γράφαμε όλοι στο Facebook, ας πούμε, μοιραζόμασταν βιωματικά σεντόνια, post, τι σημαίνει ομάδα, τι δεν σημαίνει για τον καθένα κτλ. Τώρα το δικό μου το κείμενο είναι η απεγνωσμένη μας προσπάθεια να βρούμε κάπου να δούμε τον αγώνα ΑΕΚ με τη Δυναμό Τυφλίδας το 2011. Χιμένες, μετά το κύπελλο ακριβώς. Μπράβο. Το θυμάμαι, το βλέπω σε μια ψόφια καφετέρια στο Μπουρνάζι αυτό το παιχνίδι. Και είναι ο Γκούντιονσεν νομίζω, κάνει τεμπούτο σε εκείνο το μάτι. Μπράβο. Είναι τότε που έχει φτιαχτεί το TTV, εντάξει κάνουμε διαφήμιση τώρα αλλά δεν πειράζει. Είναι που έχει φτιαχτεί ο TTV και δεν είχε ακόμα κανένας. Και αν θυμάστε κιόλας, είχε πάρει ο TTV τα δικαιώματα ενός παιχνιδιού του Ολυμπιακού και έπεσε ή είχε γίνει κάτι τέτοιο. Ξέρεις, ήταν πειραματική η φάση τους ακόμα, οπότε είμαστε σε ένα χωριουδάκι στα Άγραφα Βρυτανίας και πού στο διάλογο θα δούμε αυτό το κολομάτς, τι θα κάνουμε. Το είδατε τελικά? Δεν το είδαμε, το ακούσαμε στο ραδιόφωνο, καταφέραμε να βρούμε ένα μέρος. Ποιος είναι? Το οποίο επίσης το να το ακούσει στο ραδιόφωνο ήταν μια οδύσσια, έτσι. Ναι, μπράβο. Είναι ο Χωσέ Κάρλος που έβαλε τον γκολ, το 1-0, ένας δανεικός που είχαμε φέρει από τη Σεβίλη. Από τη Σεβίλη, από πού τον είχε φέρει ο Χιμένες. Του είχε φέρει τον Κάρλος και τον Κάλα. Και πώς έγινε το τσακάλι των αγράφων? Αυτό ήταν το πρωτοσέλιδο της ώρας, την επόμενη μέρα. Ο Κάρλος στο τσακάλι, ήταν τόσο προβλεπέ, ήταν κλειδωμένο ότι θα ήταν αυτό το εξώφυλλο. Που έκανε το 1-0 η ΑΕΚ στο 85 με τα 1000 ζόρια. Εσύ όμως το συνδέεις με τον Κάρλος. Με το σημείο που το βλέπεις στο παιχνίδι, τα άγραφα. Ναι, ήμασταν εμείς στα άγραφα, προσπαθούσαμε να βρούμε, δεν υπήρχε πουθενά να δούμε τον αγώνα. Δηλαδή οι επιλογές μας ήταν με τον κολλητό μας, με τον Κωστάκη, καλή ώρα του αεκτζίδες φόλα, γίναμε φίλοι για αυτόν τον λόγο βασικά. Και λέμε πού θα δούμε το μάτς ρε φίλε, ξέρω. Και Βασίλη, πόσο χρόνο είσαι? Εγώ είμαι 35. Είσαι αυτή τη γενιά εδώ με τα παιδιά? Είμαστε στην πολύ στήρα γενιά. Δηλαδή φτάσαμε να δούμε πρωτάθλημα με ανάμνηση τώρα το 18. Μάλιστα. Ξέρεις, να το θυμόμαστε ρε παιδί μου. Πώς γνώρισες τα παιδιά και μπήκες στη γραφική ομάδα? Κοίτα, εγώ με τον Βαγγέλη εγώ σπούδαζα στα Γιάννενα, οπότε ήταν ο Βαγγέλης που πήρε την πρωτοβουλία, ήμασταν φίλοι στα Γιάννα, βλέπαμε μαζί τους αγώνες κτλ. Τα άλλα τα παιδιά μέσω του βιβλίου τα περισσότερα. Δηλαδή εκτός πλην κάποιων ατόμων που πρότεινα εγώ που τα ξέρω, της Δανάης ας πούμε που είναι και μια από τις κοπέλες του βιβλίου και ενός συνονόματού μου που έχει γράψει και αυτός, τα υπόλοιπα παιδιά μέσω του βιβλίου έχουμε μια επαφή. Πώς σου φάνηκε τώρα η φάση που μαζεύεστε κάποιοι και βγάζετε βιβλίο? Να σου πω την αλήθεια, ξέρεις, εγώ το σκεφτόμουν ότι είναι ωραίο να πει και ο κόσμος ιστορίες, ξέρεις, πιο από τα κάτω ρε παιδί μου, να μην είναι τύπου επίσημη ιστορία της ομάδας ή κάποιου δημοσιογράφου ή κάποιου ιστορικού, που δεν λέω, εννοείται ότι όλοι έχουν να δώσουν κάτι, αλλά μου φάνηκε ότι, εγώ όπως το σκεφτόμουν να σου πω την αλήθεια ήταν ότι, και θα ακουστεί και λίγο αιρετικό τώρα, αλλά μου αρέσει να διαβάζω πράγματα για το ποδόσφαιρο, ανεξαρτήτως τι ομάδα υποστηρίζει ο καθένας, που κάπως να μπορώ να ταυτιστώ κι εγώ ρε παιδί μου. Ναι. Κατάλαβες πώς το λέω? Ναι, ότι ξέρεις, το έλεγα και σε κάτι φίλους μου αλλόφερους και θα σου πούμε, και τους έλεγα εγώ θέλω να γράψουμε πράγματα
και να τα διαβάζουμε μετά και να λέμε ναι ρε παιδί μου, ξέρεις, είναι άλλα χρώματα, αλλά το έχω νιώσει κι εγώ αυτό, ξέρεις, μια τσαντίλα για ένα χαμένο τετατέτ. Θα μπούμε γήπεδο, δεν θα μπούμε, ξέρεις, μια εκδρομή, όλα αυτά τα πράγματα κάπως συνδέουν όλο τον κόσμο ρε παιδί μου που ασχολείται με ομάδες. Πόσο δύσκολο να μαζευτείτε τώρα όλοι εσείς και να κάνετε εδώ μια παρουσία στη Βυζαντινή γωνιά και να τα πούμε έτσι με κοινό. Προτζεκτάρα αυτό, ωραίο. Πόσο δύσκολο να έρθει. Δεν είναι μωρέ, εντάξει, πιστεύω θα το καταφέρουμε. Είναι τόσο ΑΕΚ, δεν θα σου πω δύσκολο ή εύκολο, είναι τόσο ΑΕΚ. Και 10 άνθρωποι να είμαστε εδώ και να τα πούμε, ωραία θα είναι. Άρα σε καλούμε, σε καλούμε σε παρουσίαση του βιβλίου στη Βυζαντινή γωνιά. Έχεις έρθει εδώ ποτέ? Έχω έρθει. Ειδικά την πρώτη χρονιά του γηπέδου πέρδαγα συνέχεια. Που είχα και εισιτήριο διαρκείας, οπότε πέρδαγα συνέχεια. Ωραία, να έρθεις να γνωριστούμε. Τέλεια. Ωραία για πες παιδιά. μας για την ΑΕΚ σου. Η δικιά μας ΑΕΚ δεν χάνει ποτέ. Πρώτο μάτς. Πρώτο μάτς ήταν με μια Ουγγρική που είχαμε παίξει εδώ το 97. Φερετσβάρος. 4-0 Ντέμις. Μπράβο. 4-2 έξω, 4-2 έξω. Από 4-0, 4-2 και 4-0 εδώ αγριεμένο με Στεπάνοβιτς προπονητή. Φίλε, στο 4-2 έξω. 4-2-4-0 αυτό. Είμαι στο Χαλκούτσι με τη γιαγιά μου. Στο Χαλκούτσι. Και πήγες μόνος σου σκεπαστή με παρέα ή με γονείς? Εγώ πάλι χωριό, όπως το περιγράφω στο βιβλίο ακριβώς, τηλεόραση να μην πιάνει σήμα με τίποτα. Όχι, πρώτη φορά στο γήπεδο θέλω να μου πεις. Γήπεδο πήγα τελευταία μάτς της Φιλαδέλφειας με τον ΠΑΟΚ νομίζω. Δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα. Πες σκορ και θα θυμηθώ εγώ. Μαλακίες λέω παιδιά, συγγνώμη. Πρώτο μάτς είναι με Ίντερ, 2-2. Το 2002. Με τι σύνθεση ήρθες? Με ποιους θείους, 2 θείους. Έχω μια περίεργη συζήτηση για γονείς, θείους, νονούς κλπ. Με θείους έχω πάει που ένας είναι φανατικός Ίντερ κιόλας. Θέλει να πάει γήπεδο για την Ίντερ, θέλει να πάει για την ΑΕΚ. Μπερδεμένο βράδυ για αυτό. Ναι, ο ένας AEG's, αλλά ο άλλος είναι Ίντερ. Θυμάσαι να πάμε με την Ίντερ. Έχω και λάβαρο παιδιά, από αυτό το μάτσο το έχω εδώ πέρα κρεμασμένο. Έχω λάβαρο από την μπουτίκ. Ποια θύρα ήσουν, Βασίλη, ποια θύρα? Δεν θυμάμαι ρε παιδιά. Πώς δεν θυμάσαι φίλε? Πώς ήταν το γήπεδο δηλαδή? Από πού έβλεπες, μπράβο, πώς έβλεπες? Έβλεπες στο τέρμα, έβλεπες στο κέντρο, δεν γίνεται να θυμάσαι. Κέντρο ήμουνα απέναντι από τα επίσημα. Στην τρία, ναι. Που γράφει εκεί. Έχω πάει με θείους τώρα, αλλά ένας είναι καυλωμένος Ίντερ. Έχουμε πάει για την Ίντερ. Και μας έτσι προηγηθήκαμε και μας το γύρισαν. Που τα λέει έτσι, λέει είναι υποψήφιος διδάκτορας του τμήματος πολιτικής επιστήμης και ιστορίας στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Σας κάνει εντύπωση που μιλάει έτσι. Με την ΑΕΚ. Διδάκτορα. Ναι, αλλά διάβασε και το υπόλοιπο γραφικό όμως. Και συχνάζει στο καφενείο. Κάτσε γιατί δεν βλέπουμε κιόλας. Ελίσποντος. Στο Βύρωνα. Πατάμε σε 2 βάρκες. Καλό και το ακαδημαϊκό. Καλό και το καφενείο. Βασίλη, περιμένω να σε γνωρίσω από κοντά εδώ στο μαγαζί σε καμιά βραδιά ΑΕΚ. Τέλεια. Χάρηκα που σ' άκουσα. Και εγώ χάρηκα παιδιά. Καλή κουβέντα να έχετε. Να γιορτάσεις ωραία και το υπόλοιπο βράδυ όπως και εμείς εδώ με τη χαρά που πήραμε απόψε εδώ. Βλέπω τα στιγμιότυπα τώρα παιδιά, βλέπω εδώ τον Μπάντζο, ο μεγάλος στρατηγιάτη. Εδώ τα αδέρφια εδώ πέρα που κοιτάνε, που είναι εδώ δίπλα μας και βλέπουν την επανάληψη εδώ και εγώ κοιτάζω, ρίχνουν κλέφτες ματιές, δεν χορταίνω εδώ πέρα. Εντάξει δεν χορταίνει σιγά. Τώρα που ξέρω το τέλος. Εντάξει είπαμε. Πάλι καλά γιατί το πήγαμε τσούκου το μάτς και πήγαμε να τη φάμε στο τέλος. Τεράστια. Λοιπόν, μιλήσαμε με τον Βασίλη, ο οποίος έχει γράψει ο Κάρλος, τον Τσακάλι, τον αγράφουν. Και μόνο από αυτό πρέπει να πάρετε το βιβλίο, παιδιά. Δεν ξέρεις που αρχίζει και που τελειώνει αυτή η ιστορία. Βασίλη, καλή νύχτα. Διάβαζα αυτή την ιστορία και... Γεια σου Βασίλη. Γεια σας. Διάβαζα αυτή την ιστορία και είχα δακρύσει. Δηλαδή από την απόγνωση 2 εκτζίδων που είναι κάπως στο διάλογο τη μάνα και θέλουν να δουν την ΑΕΚ κατά καλό καιρό σε ένα κλασμένο παιχνίδι με την Δυναμό Τυφλίδας. Και αυτό είναι το ωραίο με το βιβλίο, ότι ενώ ρε παιδί μου υπάρχει ένα νήμα που ενώνει όλες τις ιστορίες, το οποίο είναι η ΑΕΚ, κάθε ιστορία φωτίζει και μια διαφορετική πτυχή αυτού του νήματος.
Αυτό που κάναμε τώρα, επειδή είμαστε ερασιτέχνες και αστείοι, έπρεπε να το κάνουμε με όλα τα παιδιά, να μας πούνε λίγα λόγια για κάθε ιστορία του. Αλλά μπορούμε να κάνουμε δεύτερη εκπομπή και να το κανονίσουμε και να... Ναι. Με χαρά. Ειδικά οι κοπέλες θα ήθελα πάρα πολύ να βγουν που γράψανε για την δικιά τους ιστορία για την ΑΕΚ. Και πολύ ωραίες ιστορίες. Και πολύ ωραίες ιστορίες. Ναι. Εγώ θέλω να πω ότι όταν βγήκε τέλος πάντων το τελικό κείμενο, το τελικό σώμα κειμένου με όλες τις ιστορίες, μπήκα πάρα πολύ στον πειρασμό και όντως δεν άντεξα και διάβασα μια-δυο. Και όμως αυτοπιθάρχησα και είπα ότι θέλω να διαβάσω τις ιστορίες όταν θα πάρω το βιβλίο στα χέρια μου. Και θέλω να πω ότι πραγματικά δεν το λέω, είναι όντως ένα σπονδυλωτό, είναι μια ασυνεχής συνέχεια ενός μεγάλου κομματιού της ιστορίας της ΑΕΚ αυτό το βιβλίο. Είναι μια ασυνεχή συνέχεια, είναι μια σπονδυλωτή σειραφή ιστοριών που κάπως είναι άσχετες μεταξύ τους και full σχετικές τελικά. Και πρέπει να πω εδώ πέρα ότι ενώ με το που έπεσε η ιδέα, ας πούμε, είπανε ιδεάρα, πάμε να το κάνουμε κτλ. Σε δεύτερο χρόνο είχα τις αμφιβολίες μου. Δηλαδή έλεγα ρε παιδί μου, μήπως επαναλαμβανόμαστε, μήπως τελικά λέμε την ίδια ιστορία όλοι, μήπως τελικά κάθε άλλος να διαβάσει τις ιστορίες, ας πούμε, και βλέπει να επαναλαμβανόμαστε το πράγμα, ας πούμε, γιατί είμαστε και η ίδια γενιά όλοι, ας πούμε. Ίσως τελικά τα σημεία, ας πούμε, το μίσμα δεν είναι τα ίδια, να διαβάζεις το ίδιο πράγμα, ας πούμε, δηλαδή εγώ θα γράψω για τη σκεπαστή. Πόσες φορές να γράψεις κάποιος για τη σκεπαστή? Μπορεί να βγουν 17 ιστορίες για την πρώτη φορά σκεπαστή, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Και όταν τελικά μαζεύτηκαν τα κείμενα, και επειδή πρέπει να κάνω και την επιμέλεια του κειμένου και κάτσα και τα διάβασα όλα, εν τέλει, εντελώς αυθόρμητα, χωρίς να το έχουμε συνοηθεί μεταξύ μας, το τελικό αποτέλεσμα ήταν τόσο πολυμορφικό, ρε παιδί μου. Δηλαδή κάθε ιστορία φώτιζε και κάτι διαφορετικό, το οποίο βγήκε αυθόρμητα εντελώς, κατά τύχη. Και αυτό νομίζω ότι είναι το πιο ωραίο του βιβλίου. Εγώ είμαι εντελώς αντιμπορικός τύπος, δηλαδή άμα δεν γουστάρω κάτι, δεν πάω να συμμετέχω εκεί πέρα, δεν πρόκειται να πω στη διαδικασία να το διαφημίσω ή να το εκθιάσω κάτι τέτοιο. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση, όχι επειδή συμμετέχω, αλλά αυτό είναι το ωραίο στο βιβλίο, ότι ρε παιδί μου βλέπεις διαφορετικές πτυχές μιας κοινής ιστορίας. Δηλαδή ρε παιδί μου το γεγονός, ας πούμε, ότι σε μια εποχή που οι αεξίδες γουστάρουμε τη ζωή μας, έχουμε το γήπεδό μας, το γεμίζουμε, κάνουμε, ράνουμε, δείχνουμε, ας πούμε, υπάρχει κάποιος ο οποίος σκέφτηκε να γράψει μια ιστορία για ένα μάτς, το οποίο το είδα από τα άγραφα, το άκουσα, ας πούμε, σε ένα ραδιοφωνάκι, σε μια εποχή της ΑΕΚ παρακμιακή, την οποία την έχουμε ζήσει όμως όλοι, οπότε μπορούμε να ταυτιστούμε. Μπορούμε να θυμηθούμε που ήμασταν εκείνη την ημέρα, μπορούμε να θυμηθούμε τι νιώθαμε, ας πούμε, μπορούμε να ταυτιστούμε με αυτά που περιγράφει, γιατί τα έχουμε βιώσει κι εμείς σε άλλο τόπο, αλλά την ίδια στιγμή, ας πούμε, μαζί του. Αυτό είναι νομίζω η μεγάλη δύναμη του βιβλίου. Διαβάζοντάς το δηλαδή βλέπεις πράγματα τα οποία τα έχεις ζήσει κι εσύ, τα οποία μπορεί να μην μπεις εσύ στη διαδικασία να τα φωτίσεις, αλλά υπάρχει κάποιος άλλος που θα το κάνει για σένα. Και όλο αυτό το πράγμα, επειδή μου δημιουργεί μια συλλογική εν τέλει αφήγηση, η οποία λειτουργεί και αμφίδρομα. Δηλαδή ο κάθε συγγραφέας μπορεί να είναι ταυτόχρονα και αναγνώσεις, ας πούμε, και το ανάποδο. Και αυτό είναι το ωραίο, ρε παιδί μου, ότι ο κάθε αναγνώσης αυτού του βιβλίου, ο κάθε αναγνώσης του, ο κάθε άνθρωπος που θα το πάρει στα χέρια του και θα το διαβάσει, μπορεί δυνητικά να είναι και συγγραφέας του, ας πούμε. Θα μπορούσε να είναι ένας από αυτούς που το γράφουν. Μου έχεις βάλει πολύ ωραία ιδέα πάντως. Διότι εδώ, πώς είμαστε, 1 εκατομμύριο? Άντε να ξέρουμε εδώ τους 10.000 που κυκλοφορούν. Υπάρχουν 10.000 ιστορίες που πρέπει να γραφτούν ή να ακουστούν. Πάντως σας δίνω ότι έχετε φοβερούς τίτλους. Δηλαδή και μόνο από τους τίτλους κάποιος πρέπει να πάρει το βιβλίο. Ο καλύτερος τελικός όλων των εποχών, φαντάζομαι. Η αρρώστιά μου για το δικέφαλο. 3 γενιές αεκτζίδων. Στους ουρανούς. Κάρλος Τσακάλι των Αγράμμων που είπαμε. Μπράβο. Πώς ο Κούκος ο Μονός έφερε την Κιτρινόμαυρο Άνοιξη. Σαλόνι Club Original. 3 πρόσωπα, 3 γράμματα πάντα ΑΕΚ. αεκάρα ιστορία είμαστε εμείς. Εντάξει, αεκτζίδικοι τίτλοι. Είναι τα... Εγώ θέλω να σας πω ένα μεγάλο μπράβο που καθίσατε και ασχοληθήκατε και επενδύσατε, δώσατε λεφτά, γιατί μην περιμένετε να τα βγάλετε. Όχι, δεν το περιμέναμε. Αλλά... δεν το επιθυμούμε και δεν το περιμένουμε. Ναι. Δεν το επιθυμούμε. Όσο ΑΕΚ. Και έτσι πρέπει. Εννοείται. Το βιβλίο της μοίρας μας γραφτό είναι διαθέσιμο στη Βυζαντινή Γωνιά. Καλό είναι να το στηρίξουμε. Έχει εκπληκτική φωτογραφία έξω.
Υπάρχει ιστορία για τη φωτογραφία, ένας πιτσιρικάς που κρατάει μια σημαία, την ανεμίζει και τρέχει. Να πω απλά ότι δεν θυμάμαι, κάποια παιδιά έχουν γράψει στο Δημοσθένη νομίζω στο chat. Εγώ θυμάμαι ότι γίνεται μια συζήτηση στο chat. Ρε παιδιά, ωραία, τι θα βάλουμε εξώφυλλο? Και αρχίζουν τώρα και λέμε αου και πετάει κάποιος, δεν θυμάμαι τώρα ποιος, είναι κρίμα που δεν το θυμάμαι. Ο Ρέσης. Ωραία, και λέει, ρε εσείς, λέει, υπάρχει αυτή η γαμάτη φωτογραφία που είναι ένα πιτσιρίκι που τρέχει με μια σημαία ΑΕΚ. Εγώ δεν θυμάμαι στην αρχή, τη βρίσκει κάποιος, την πετάει και παθαίνουμε όλοι κοκομπλόκο. Τέλος. Και παθαίνουμε όλοι έρωτα. Αυτή η φωτογραφία, η οποία είναι σε κακή ανάλυση, αρχίζουμε λοιπόν να προσπαθούμε να την βάλουμε στα ChatGPT, στα AI, να την αναλύσει, να την κάνει και βγαίνει τελικά μια αξιοπρεπής... Είναι ένας πιτσιρικάς που τρέχει σε έναν γκαζόν πάνω, δεν ξέρω αν είναι το γήπεδο της ΑΕΚ ή κάποιο άλλο γήπεδο. Ανεμίζει τη δεν πρέπει να είναι το δικό μας, δεν πρέπει να είναι το δικό μας. Με το δικέφαλο, παλιακή σημαία, ξέρεις, με ένα δικέφαλο παλιό, πρέπει να είναι 70's. Ναι. Τι φοράει και ένα φοράει και το παντελονάκι λίγο, το καμπανιζέ λίγο. Αλλά ρε φίλε, η εικόνα του παιδιού που το βλέπω έτσι να χαίρεται, είναι η εικόνα η δική μου, η δική σου, όλων των παιδιών που ένιωθαν έτσι το μεγαλείο της ΑΕΚ, ότι η τιμή και η χαρά και η περηφάνεια που κρατάνε τη σημαία. Είναι αυτό νομίζω, είναι ο συνδυασμός από τη μία της αθωότητας και της αθώας αγνής αγάπης, αλλά και του κεραυνοβόλου έρωτα. Δηλαδή είσαι παιδί και αυτά τα πράγματα μένουν για πάντα, τέλος. Αγάπησες σαν παιδί, αγάπησες για πάντα. Εδώ το έχουμε πει και ας το ξαναπώ, ότι εσείς, η γενιά σας, εντάξει, έχετε τα θέματά σας που... Η δικιά μου γενιά, η πρώτη επαφή με το γήπεδο είναι μετά από ασπρόμαυρη τηλεόραση που βλέπουμε την ΑΕΚ ζωντανά με την Adidas του 79-80, αυτή την κίτρινη στο πράσινο γκαζόν και παθαίνουμε φράγμα. Μια γενιά έχει ερωτευτεί την ΑΕΚ μόνο και μόνο επειδή έβλεπε ασπρόμαυρη τηλεόραση. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστείς το συναίσθημα του να βλέπει τις κυτρινόμαυρες φανέλες να βγαίνουν από κάτω από τα αποδυτήρια με αυτό το κίτρινο, να μυρίζει στον γκαζόν, γιατί συν της άλλης έμπαινε και ευρέχανε το γήπεδο πριν το παιχνίδι, ξέρεις, με νερό και εκτός από την όραση που είχε στο κίτρινο είχες και την οσμή του γκαζόν. Δηλαδή πάρα πολύ ερωτευτήκαμε αυτή την Adidas στην εμφάνιση. Με όλες τις αισθήσεις. Ναι, με όλες τις αισθήσεις. Έρωτας με όλες τις αισθήσεις, Στράτη. Και τότε δεν είχε free from desire και φωτορυθμικά και τέτοια. Τότε είχε το ένωσης, ρε φίλε. Και είναι ότι πρέπει να βρεθείς στο γήπεδο για να το δεις αυτό. Δηλαδή δεν μπορείς να το δεις από τηλεόραση. Τηλεόραση είναι ασπρόμαυρο. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι. Είναι ασπρόμαυρο τηλεόραση. Αυτό λέει, ναι. Χρόνια έβλεπες. Εγώ όταν μεγάλωσα, ας πούμε, έβλεπα 2-3 χρόνια, δεν πήγαινα στο γήπεδο και έβλεπα την πορεία της ΑΕΚ στο UEFA. Έβλεπα Φουντουκίδη να λέει κάθε Τετάρτη η ώρα του αθλητισμού πια ήταν. Η Κυριακή που έπρεπε να δω γρήγορα τα στιγμιότυπα γιατί έπρεπε να πάω για ύπνο. Ξέρεις, ήταν αυτή η αθωότητά μου και ξαφνικά μου λένε θα πας στο γήπεδο και βλέπω αυτό το έργο και ζαλίστηκα. Απίστευτο. Κάθε γενιά έχει τα δικά της θέματα. Πρώτη φορά γήπεδο πότε πας? Δεν θυμάμαι γιατί θυμάμαι ότι μου βάζανε έτσι μια εμφάνιση της ΑΕΚ που έχω και εδώ παιδικές, ξέρεις, από το Μινιόν που παίρνουμε κάτι... Ναι. Και θυμάμαι ότι μου λέγανε έλα Ραϊκάρα και τέτοια, ξέρεις, 7-8 χρονών, ήτανε Αρδίζογλου, Μαύρος, Μπάγεβιτς, όλοι αυτοί οι ΑΕΚ του Μπάρλου, 78-79, ναι, που ήμουν τυχερός που η ομάδα ήταν σούπερ. Αλλά η πρώτη σου έτσι που είσαι πιο συνδεδεμένος εσύ, άσχετα πότε πήγες πρώτη φορά, η πρώτη σου που είσαι πιο συνειδητά εκεί, έχεις καθόλου... Η μνήμη μου είναι λίγο... Ναι, γι' αυτό είναι ένα θέμα τώρα που θέλω να συζητήσω και με κάποιους έτσι που έχω γνωρίσει, ότι τα παιδιά 7-8 χρόνων είναι πολύ δύσκολο να πάνε στο γήπεδο. Γιατί το γήπεδο είναι όλο διαρκείας. Εγώ δηλαδή, ας πούμε, αν δεν είχα 2 διαρκείας που έχω, το παιδί μου θα ήταν πολύ δύσκολο να το πάρω. Θα έπρεπε να πάω σε μια πολύ ακριβή θύρα, να δώσω 100 ευρώ, ξέρω εγώ, για αυτόν και 100 για μένα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάει ένα παιδί στο γήπεδο. Γι' αυτό και έχω φαγωθεί να γίνουν, ξέρω, κάποια φιλικά, ας παίξει γυναικεία ομάδα, ας παίξει ΑΕΚ Β, με 5 ευρώ εισιτήριο, να πάνε τα παιδάκια στο γήπεδο. Μεγάλο πρόβλημα αυτό. Πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή το γεγονός ότι το γήπεδο γίνεται, ρε παιδί μου, πιο αποκλειστικό. Είναι ρε παιδί μου, το γηπεδικό κοινό γίνεται ένα κλειστό κλαμπ, έτσι όπως οδηγείται η κατάσταση.
Δεν είναι ανοιχτό. Γιατί είναι όλα διαρκείας. Είναι όλα διαρκείας και είναι και πανάκριβα. Δεν είναι μόνο και είναι και πανάκριβα. Κάνε ένα φιλικό, δεν ξέρω τι θα κάνει η ΠΑΕ, πρέπει να το δει αυτό. Να πάνε τα παιδάκια στο γήπεδο. Όπως εγώ αγάπησα την ΑΕΚ 9 χρονών, ξέρω εγώ, όπως εσύ την αγάπησες στη σκεπαστή, σε πήγε ο θείος σου. Σήμερα το παιδάκι, ξέρω πάρα πολλά παιδιά που δεν έχουν πάει ακόμα στο γήπεδο. Δεν ξέρω ποιοι μας ακούνε, αλλά αν μας ακούει κάποιος, παιδιά, κάντε ένα φιλικό. Να έρθουν, δεν τους νοιάζει τώρα αν είναι μάτς πρωταθλήματος ή πόσο θα έρθουν. Τον ύμνο να ακούσουν, να και δύο παίχτες να υπογράψουν κανένα αυτόγραφο. Κάντε το γηπεδάκι μια Κυριακή μεσημέρι να παίξει η ΑΕΚ Β. Και ας παίξει και ένας παίχτης μας, ξέρεις, να υπογράψουν και δύο αυτόγραφα. Τέλος πάντων τώρα γιατί έχουμε έτσι πέσει. Όχι, γιατί θυμόμαστε τα νιάδα. Είναι πράγματα που πρέπει να ακούγονται στα γήπεδα. Είναι πράγματα που πρέπει να ακούγονται γιατί γενικά ρε παιδί μου το γήπεδο δεν πρέπει να είναι κάτι κλειστό. Δεν πρέπει να είναι για τους οικονομικά προβλήματα. Πρέπει να μπορεί να πηγαίνει οποιοσδήποτε. Έχουμε γίνει φίλοι και βοηθάω και με βοηθάει και γενικά με το Γασπαρινάδο που είναι ο υπεύθυνος του μουσείου. Ο διευθυντής του μουσείου που λέει. Ο τύπος έκανε κυνήγι θησαυρού μέσα στο μουσείο. Τώρα ναι, για το Kids Club. Ναι. Αλλά πήγα το παιδί μου και δεν μπορεί να φανταστείς τη χαρά που πήρε και την περηφάνεια και γιατί έζησε λίγο τη ζωή του μπαμπά του μαζί. Αυτό ρε φίλε πρέπει να το κάνουμε ένα μάτς να έρθουν τα παιδάκια με δωρεάν είσοδο. Να πληρώσουμε εμείς, να μαζέψουμε, δηλαδή ξέρεις. Τέλος πάντων, ας μην λέμε τέτοια πράγματα τώρα μέρα που είναι, που έχουμε περάσει ωραία, λέμε και για το βιβλίο, αλλά έχει ΑΕΚ θέματα, δηλαδή κάνε τα παιδάκια εξίδες. Και marketing να το δεις, αυτό το παιδάκι που θα μπει μέσα και θα γίνει η ΑΕΚ θα σε ακολουθήσει όλη τη ζωή και θα αγοράζει την εμφάνιση και θα είναι πιστός ο οπαδός, δηλαδή και οικονομικά να το δεις. Ας μην το δούμε ρομαντικά όπως εμείς. Λοιπόν, ο πρόεδρος ακούει, ξέρεις. Ακούει τα πάντα. Κάπου τραγουδάει. Κάπου πρέπει να κλείσουμε. Τώρα ξέρεις τις εκπομπές, φτιάχνω μια ώρα για να περπατάμε και λίγο, να τα κάνουμε podcast, να κάνουν μια βόλτα οι φίλοι και μία ώρα τα υπολογίζω. Λοιπόν, ας κλείσουμε. Εμείς Στρατή και πάλι να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για εκ μέρους όλων των παιδιών, των ενωσιτών και ενωσιτησών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τη φιλοξενία καταρχάς και του βιβλίου μας εδώ. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία την απόψινή και την έτσι καρδιακή κυτρινό-μαύρη συζήτηση. Εμείς περάσαμε εγώ δηλαδή πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω εσείς. Και κανείς να μας ακούσει δεν πειράζει. Μια χαρά περάσαμε. Εδώ. Λοιπόν, ανανεώνουμε το ραντεβού γιατί ίσως κάνουμε άλλη μια εκπομπή για αυτό το βιβλίο που αξίζει τον κόπο να το αγοράσετε με άλλα παιδιά της συγγραφικής ομάδας. Μαζί μας ήταν ο Χρήστος και ο Δημοσθένης. Και ποιος ήταν στο τηλέφωνο? Και ο Βασίλης. Να είστε καλά, προχωράμε. Κάτι καλή συνέχεια. Καλό βράδυ. Βυζαντινή γωνιά. Το δεύτερο καλύτερο μέρος να δεις την ομάδα και το καλύτερο να μοιραστείς όλα αυτά που μας ενώνουν.